μπράβο. Μαζεμένοι όλα τα μέλη εδώ πέρα τη μαγική του Nintendo Next. Βασικά καλησπέρα. Πόσοι είναι στο chat, Κατερίνα, βλέπεις? Μιλούμια. Να τους χαιρετήσουμε. Ναι, σίγουρα μιλούμια. Όπως έχουμε ποστάρει και στο άρθρο, αν όποιος πρόλαβε να το διαβάσει, έχουμε κάποια θέματα συζήτησης. Είναι η εκπομπή η πρώτη και όλα στο podcast το οποίο κάνουμε, σε αυτή τη μορφή. Το οποίο λέμε να το καθιερώσουμε κιόλας κάθε Σάββατο. Ξεκινήσαμε λίγο κάπως αργά γιατί μας πήραν λίγο οι προετοιμασίες. Θα θέλαμε να μιλήσουμε κυρίως για πρώτο θέμα, για την ανανέωση του site του Nintendo Next. Βλέπετε τώρα τι έχει γίνει τους τελευταίους 2 μήνες πάνω κάτω από το Δεκέμβρη. Έχουμε βάλει πολλά καινούργια features μέσα. Όπως βλέπετε και τα άρθρα πώς παρουσιάζονται, πώς φαίνονται τα μενού, οι παρουσιάσεις των review και οι ανανεώσεις που προέρχονται, κυρίως για τα τουρνουά του Ultimate Smash City League, όπως ανακοινώσαμε από την Gameathon κιόλας. Προβλέπονται κάποιες καινούργιες ενημερώσεις, όπως είναι η προσθήκη προφίλ για το φόρουμ, που τις έχουμε βελτιώσει, οπότε μπορείτε να μπαίνετε και να γράφετε ό,τι απορίες έχετε ή κάποια θέματα, συζήτηση που θέλετε να αναλύσετε με τους υπόλοιπους χρήστες της ιστοσελίδας. Μαζί ταυτόχρονα με το καινούριο plugin που ετοιμάζετε. Έτσι, Μιχάλη? Ναι, για τους e-sports. Για το e-sports κομμάτι. Ναι. Το οποίο θα αναφέρει αναλυτικά πλέον τα στατιστικά του κάθε παίχτη. Την εγγραφή σε τουρνουά, οποίες θα γίνονται πλέον από το δικό μας το site. Αναλυτικά όλα τα προφίλ των ομάδων, των παιχτών ενσωματωμένα στο forum, οπότε θα έχει μεγάλη χρηστικότητα και το forum από εκεί και πέρα. Δηλαδή το προφίλ του κάθε παίχτη θα φαίνεται μέσα από το press του forum. Ναι. Και είναι μια πολύ καλή εξέλιξη για το κομμάτι του site και γενικώς για τις community και την οργάνωσή της. Τώρα, θέλεις να μιλήσουμε, να προχωρήσουμε στο επόμενο θέμα? Λοιπόν, εφόσον κάλυψαμε λίγο τα βασικά για το site, να πούμε ότι στη συνέχεια για το θέμα των e-sports, αυτό που θα κάνουμε από εδώ και πέρα, θα ξεκινήσει το άλλο Σάββατο το πρώτο τουρνουά της νέας σεζόν του Ultimate πλέον Smash City League, το οποίο... Ναι, Ultimate, ναι, αυτό θα το πούμε. Κάναμε κάποια άλλη αλλαγή. Όχι, κάνα το πάθος. Λοιπόν, το οποίο θα έχει 8 μέρη και τελικούς, οι οποίοι τελικοί θα είναι 16 παίχτες οι οποίοι θα έχουν συγκεντρώσει την ψηλότερη βαθμολογία σε όλο το διάστημα των 3-0 που θα είναι τα τουρνουά. Και όπως είχε γίνει και στα παλιά, θα προχωρήσουν στους τελικούς και εκεί πέρα θα υπάρχει κάποιο έπαθλο για τις πρώτες θέσεις. Ακόμα δεν είναι, μπορεί να ανακοινώσουμε επίσημα κάτι, γιατί δεν έχουμε να πούμε κάτι επίσημα, αλλά λίγο να μείνει stand-by για να... Δεν είναι μόνο το κομμάτι της επισημότητας, ναι. Είναι ότι πρέπει να κλείσουν κάποιες τελευταίες συνεννοήσεις, ώστε μπορούμε να μιλήσουμε κι εμείς από τα επίσημα χείλη, τη συνεργασία μας με τη CD Media, να κλείσουν συγκεκριμένες προτάσεις και διευκρινιστικές δικλείδες, ώστε να μπορούμε να ανακοινώσουμε επακριβώς τα έπαθλα, τις θέσεις, το προωθητικό κομμάτι, ναι, της εταιρείας. Τώρα, το βασικό στοιχείο είναι ότι η συμμετοχή των παιχτών κατά τη διάρκεια της σεζόν θα εκτιμηθεί ιδιαίτερα, κυρίως η συνέπεια των παιχτών. Όπως θα αναλύσουμε και για τη βαθμολογία, θα υπάρχει συγκεκριμένη ρύθμιση στο κομμάτι για όποιον συμμετέχει και είναι συνεπής, όπως θα το αναλύσουμε στη συνέχεια το πώς λειτουργεί το κομμάτι της βαθμολογίας. Και για να το θέσουμε ακόμα καλύτερα, η θέση του στον τελικό, δηλαδή 16 θέσεις, είναι μετρημένες. Δηλαδή δεν θα μπορεί να έρθει κάποιος τελευταία στιγμή στο τελευταίο τουρνουά και να διεκδικήσει θέση. Θα κλείσουν οι 16 θέσεις στους τελικούς από τη βαθμολογία του Smash City League, του Ultimate βέβαια, και θα πρέπει οπότε να το κυνηγήσει σε κάθε σεζόν την οποία γίνεται. Δηλαδή κάθε απουσία του θα του στοιχίζει, να το πούμε πιο απλά. Είναι λίγο πιο αυστηρά πλέον τα πράγματα στο κομμάτι αυτό. Όπως βλέπετε,
Δεν ξέρω αν ο Μιχάλης έχει, έχεις βάλει τώρα τη βαθμολογία. Έχω βάλει παράδειγμα την τελευταία σεζόν που θα κάνει, πώς περίπου θα λειτουργεί, θα είναι πάνω, βασισμένη πάνω σε αυτό, με κάποιες τροποποιήσεις που θα είναι συγκεκριμένα αυτή τη σεζόν την καινούργια. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι μπορείτε στο site να βρείτε τις καρτέλες πάνω στο eSports. Θα έχουν φυσικά όλη τη βαθμολογία, τα rankings όλα για όλους τους παίκτες. Και φυσικά στα τουρνουά θα ανακοινώνουμε κάθε διοργάνωση, όπως υπάρχουν ήδη οι πρώτες τέσσερις ανακοινωμένες. Που φυσικά μπορεί να τις βλέπετε και ναι, εκεί δηλαδή πρέπει να κάνετε. Για να ψάχνετε πού θα βρείτε τι. Ακριβώς. Για να κάνετε follow το site και τη σελίδα και στα social media και στο YouTube και στα πάντα τα οποία έχουμε αναρτήσει και στο site. Όπως αν πάτε δηλαδή στο footer του site, είναι αναλυτικά όλα τα social media. Κάντε follow για να μπορείτε να ενημερώνεστε για τις ανακοινώσεις των τουρνουά κυρίως και βεβαίως για όλα τα υπόλοιπα νέα που σηκώνουμε στο site για τα θέματα της Nintendo. Πολύ σημαντικό είναι ό,τι απορίες έχετε να τις εκδηλώνετε μέσα από το forum του site ή έστω και με mail σε κάποιους υπεύθυνους όπως είμαι εγώ. Θα δείτε στις πληροφορίες του site που μπορείτε να επικοινωνήσετε. Αλλά και στα σχόλια, στην κάθε επικοινωνία τα οποία κάνουμε. Και στη σελίδα μας στο Facebook και στο Twitter και στα πάντα μπορείτε να μας βρείτε άμεσα και εύκολα. Όπως βλέπετε είναι ανακοινωμένες οι τέσσερις πρώτες αγωνιστικές. Οπότε μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή στην κάθε μία. Βεβαίως έχουμε χρησιμοποιήσει για αρχή το bracket. Να πούμε ότι πρέπει να μπουν μέσα και να γραφτούν στο bracket. Για να κλείσουν τη στάνταρ τη θέση τους online. Μπορούν να εγγραφούν και τοπικά βέβαια. Είναι ανοιχτές οι θέσεις. Οι μόνες θέσεις που θα είναι κλειστές θα είναι στους τελικούς. Για όλα τα υπόλοιπα τουρνουά είναι ανοιχτές. Δεδομένο αυτό. Για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις και μπερδέματα. Όπως γνωρίζετε η τιμή είναι 6 ευρώ για όποιος δεν το γνωρίζει, το λέμε αναλυτικά στην κάθε εκδήλωση. Τώρα δεν ξέρω αν έχει κάποιος κάποια άλλη απορία για το κομμάτι αυτό. Έλα Κατερίνα, πες μου. Ότι μαζί με αυτό παίρνεις και ένα καφέ. Καλά, ναι, εντάξει, ότι για το κομμάτι αυτό του εισιτηρίου θα ανακοινώσουμε γενικώς το πώς θα λειτουργεί και τοπικά και με το venue, τι θα συμπεριλαμβάνουν αυτά τα 6 ευρώ. Βεβαίως δεν είναι μόνο το single player tournament, είναι και τα doubles και συνήθως θα γίνεται και σε κάθε τουρνουά και κάποιο event για κάποιον που δεν τα καταφέρνει, είναι αρχάριος. Και βγαίνει κάπως σύντομα, δεν θα σταματάει εκεί πέρα το παιχνίδι του, θα μπορεί να παίζει φιλικά και βέβαια θα υπάρχουν και side event που μπορεί να συμμετάσχουν ώστε να απολαμβάνουν ακόμα περισσότερο το παιχνίδι με, με περισσότερους παίκτες. Ξεχνάμε το βασικότερο όλο, το μοναδικό που δεν έχουμε αναφέρει, γιατί θα έχουμε το πρωτάθλημα το μικρό, αλλά φυσικά ταυτόχρονα θα γίνει και τουρνουά για τις ομάδες. Ναι, ναι, ναι. Δύο αντίον δύο και σίγουρα θα γίνουν και άλλα events με αυτά που προσφέρει το Ultimate πλέον. Ναι, ναι. Όπως Crew Battle κτλ. Για πες. Θα έχουμε το singles, το doubles. Ναι. Extra event όπως Crew Battles ή όπως ναι. Random Mains, τέτοια θέματα. Ναι. Θα υπάρχουν. Θα γίνεται όλα εντός Smash, έτσι. Ναι, ναι. Θα είναι το νάθε όλο για το Smash. Ναι, ναι, ναι. Για την ώρα αυτή τη στιγμή τα Ultimate Smash Elite League είναι για το Smash. Okay. Τώρα για κάτι επιπλέον θα έχουμε σχετικές ανακοινώσεις στο μέλλον. Ωραία, ωραία. Είναι κυρίως συνεννόηση που έχουμε αναλάβει με την αντιπροσωπεία της Nintendo στην Ελλάδα, τη CD Media. Και θα κάνουμε σχετικές ανακοινώσεις στο μέλλον. Τώρα από εκεί και πέρα, λέμε βάσει αυτής της εκπομπής που θα την καθιερώσουμε, να την κάνουμε και γνωστή στον κόσμο, όποιος άλλος ενδιαφέρεται να κάνει μια κοινοποίηση, ένα like σελίδα μας, ένα follow στο Twitch ή στο YouTube ή ακόμα και σελίδα μας στο Facebook θα μας βοηθούσε πάρα πολύ για να διαδώσουμε το μήνυμα και εσείς θα αποφεληθείτε από αυτού έρχοντα περισσότερος κόσμος προς την πλευρά των τουρνουά και της ανταγωνιστικής κοινής αλλά και της διοργάνωσης άλλων πραγμάτων που έχουμε κατά νου, κυρίως για την οργάνωση της Nintendo κοινότητας στην Ελλάδα. Είμαστε πολύ απλά, είμαστε διασκοπισμένοι, οπότε πρέπει να βρούμε ένα κοινό τόπο, ένα κοινό σημείο πλέον για να μπορούμε να οργανωθούμε καλύτερα. Όπως βλέπετε, εμείς 4 χρόνια τώρα, με πρωτεργάτες στο κομμάτι τους μας, έχουμε κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Τώρα θα σας εξηγήσουμε και άλλα βασικά πράγματα, γιατί παρατηρήσαμε κάποια περίεργα σκηνικά που γίνανε στην Gameathlon. Ναι. Να μιλήσουμε για το τουρνουά λίγο της Gameathlon, έτσι, μιας που το έφερε και η κουβέντα, ότι ήταν το μεγαλύτερο τουρνουά Smash που έγινε ποτέ στην Ελλάδα. Ναι. Έτσι. Μακράν. Οι συμμετοχές μας εξέπληξαν και εμάς. Δηλαδή ήταν κλειστές θέσεις 128 ατόμων και είχαμε περίπου 300 άτομα αναμονές. Mm.
Ήταν καταπληκτική η αίσθηση και η παρουσία του κόσμου. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ελπίζουμε την επόμενη φορά να σας ικανοποιήσουμε ακόμα περισσότερους και όσοι δεν παίξανε. Ζητάμε συγγνώμη γιατί δεν ήταν στο χέρι μας κάποια πράγματα. Ναι. Ήταν η εργάσια του γέμα που δεν έγινε και ότι καλύτερο. Εντάξει, τόσος κόσμος εκεί πάντα κάτι ξεφεύγει. Ναι, σίγουρα ήταν η μεγάλη διοργάνωση. Πάρα πολύ καλή παραγωγή να πούμε σχετικά με το καλοκαίρι. Ναι, πολύ καλή. Πολύ καλύτερη παραγωγή. Ευχαριστούμε κιόλας για τη συμμετοχή που μας άφησαν να συμμετάσχουμε στην Gameathlon. Το κομμάτι των συμμετοχών μόνο ήταν ένα σημαντικό πρόβλημα το οποίο δημιουργήθηκε. Προσπαθήσαμε να εγγράψουμε όσο δυνατόν περισσότερους ανθρώπους κατόπιν εορτής. Μας ήρθε ένα bracket 91 ετόμων, φαντάσου. Και ήταν δηλαδή. Ένα και με πολλούς διπλούς που έπρεπε να. Με πολλούς διπλούς, ναι. Ήταν λίγο μπέρδεμα η κατάσταση, οπότε καθυστέρησαμε και λίγο στο κομμάτι. Πάντως, η άποψή σας, παιδιά, εσένα. Πόσο φάνηκε κάμε το τουρνουά? Κοιτάξτε, δεν ήταν το πρώτο event γενικά που είχα πάρει. Και ήταν το πρώτο τουρνουά που είχα δει. Δεν περίμενα να υπάρχει αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Πιστεύω και τουρνουά στην Αμερική δεν είναι τόσο πολιτικές. Να πω πλάκα, συγγνώμη, τρόπο διακόπτω. Όντως στην Ευρώπη πρέπει να ήταν ένα από τα μεγαλύτερα που κάναμε, έτσι. Δηλαδή, άμα βγάλεις τα πολύ major. Ναι, δεν μιλάμε για major, μιλάμε τώρα. Καλά, δεν υπάρχουν major στην Ευρώπη. Ναι. Υπάρχουν τα μεγάλα. Το Beast π.χ. Ναι, αυτό θα συγκρίνω με το Beast. Μερικά χρόνια δεν υπάρχουν τέτοια μεγάλα, δεν γίνονται πλέον. Δηλαδή, στην Ευρώπη. Ένα το χρόνο θα γίνεται. Ναι. Καλά, το Beast είχε 100 άτομα, αλλά θέλω να σου πω ότι μέχρι 100 άτομα γίνονται μερικά λίγα το χρόνο, ας πούμε. Αλλά σαν το Beast ένα το χρόνο και άμα. Ναι, εντάξει, δεν μιλάμε τώρα για τα Major τώρα που είναι Avalon. Το Beast έφερε και Αμερικάνους, έφερε και. Ναι, Avalon Beast, ας πούμε, και τα λοιπά, που είναι μεγάλες οργανώσεις. Δεν είναι καν Major, δηλαδή είχε 100 άτομα. Δεν είναι απλώς για εμάς έτσι ένα μεγάλο τσικό τουρνουά. Δηλαδή στην Ελλάδα μόνο οι με Έλληνες παίχτες που ήρθαν να συμμετάσχουν τόσο πολύ ήταν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Ήταν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και πραγματικά στην Ελλάδα φαίνεται ότι και με τα λίγα πράγματα τα οποία έχουμε, έχουμε καταφέρει αρκετά καλά πράγματα. Οπότε με περισσότερα πράγματα θα μπορούσαμε να καταφέρουμε ακόμα καλύτερα. Για συνέχισε, πες πώς ήταν οι συνθήκες εκεί, πόσο φάνηκε όλο το. Κοιτάξτε, η πρώτη μου εντύπωση, επειδή είδα πάρα πολύ κόσμο, δεν μπορούσα να βρω το booth της Nintendo. Τόσο πολύ κόσμο δεν βλέπα τίποτα. Το μεγάλο κόσμο. Είχε κλείσει ο διάδρομος, δηλαδή δεν πέρναγε τίποτα. Είχα ανέβει τις καρέκλες, εγώ φώναζα. Δεν ξέρω τι συνέβαινε. Και νόμιζα ότι δεν θα κυλήσει κιόλας το όλο θέμα, γιατί δεν ξέρω αν ήσασταν προετοιμασμένοι όλο αυτό. Αλλά από ό,τι είδαμε, πήγε πάρα πολύ καλά. Όχι απλά κύλησε. Ήμασταν απόλυτα, ναι. Πήγαμε μέχρι τελικό στο κεντρικό stage. Ναι. Καλά, εντάξει, αυτά ήταν ήδη κανονισμένα. Αλλά το ζητούμενο είναι ότι καταφέραμε. Με ό,τι δυσκολίες είχαμε, να το τρέξουμε ομαλότατα και με ελάχιστες καθυστερήσεις και πολύ άμεσα. Δηλαδή η ομάδα της Mascor γενικώς που έχουμε έχει μεγάλη πείρα πάνω στο κομμάτι αυτό του τουρνουά και φάνηκε αυτό. Και μπορούμε να καταφέρουμε ακόμα μεγαλύτερα πράγματα, εγώ πιστεύω. Εδώ και ο Ρωμανός και η Κατερίνα, πένα, team φοβερό. Έτσι. Δεν καταφέραμε. Του βάλαμε όλου να παίξουν παιχνίδια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Ίσως το δυσκολότερο κομμάτι. Προσοχή λίγο εκεί πέρα με το μην πέσει κάτι κεφάλι. Το δυσκολότερο κομμάτι τη διαδικασία ήταν το resource management με τα Joy-Cons. Διαδικαστικά, ναι, αυτό ότι παρακαλείτε. Άμα μπορούσα να είχα μία ευχή, θα ήταν να πάρω σε όλους ένα controller. Ώστε να μην χρειάζεται να είμαι από πάνω και να του δίνω το Joy-Con. Που είναι και, είναι και κακό controller για να παίζει αυτό το παιχνίδι. Αλλά αν μα αρέσει. Με γεια σου, με χαρά σου. Καλό θέμα. Αλλά τουλάχιστον να είναι δικό σου, ώστε να. Ναι. Ούτως ή άλλως ήταν διευκρινιστικό αυτό. Ναι, σίγουρα. Το είχαμε πει, αλλά δεν μπορείς να μην έχεις για κάποιον που έρχεται για πρώτη φορά ή. Όχι, δεν, φυσικά. Δεν έχει το παιχνίδι. Αν άρχισε πρώτη φορά να παίξει το παιχνίδι, φυσικά και δεν περιμένει κάποιο να έχει κοντρόλερ άμα δεν έχει και την κονσόλα. Αλλά έχω μια πορεία έτσι. Όταν τελειώσαμε, τελικά το extra strap που είχαμε βρει ήταν κάποιο το δικό μα, βρήκαμε που ανήκει. Ή απλά βρήκαμε ένα έξω στραπ και παραπάνω πράγματα που έχει. Όχι. Το βρήκαμε. Ήταν, ήταν βασικό. Απλά φαντάζομαι δηλαδή, άμα έχεις ελληνικά. Ναι. Άμα έρχεσαι κάθε φορά, ξέρω, στο Smart City για να παίξεις.
ακόμα και αν έρχεσαι χωρίς να έχεις μια κονσόλα, εγώ πιστεύω να πάρεις ένα controller είναι ένα καλό investment. Ναι, έστω ναι. Να έχεις ένα δικό σου. Άμα θέλεις, θα, ναι. Πάντα θα έχουμε να δώσουμε. Ναι, σίγουρα. Αλλά τρέχει και πιο γρήγορα. Είναι δικιά του διευκόλυνση κυρίως. Ναι, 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 ναι. Να έχει το δικό του controller γιατί αισθάνεται και πιο άνετα και δεν έχει και θέμα να δανείζεται συνεχώς. Δώσε μου, βγάλε μου, να πηγαίνω από κονσόλα σε κονσόλα. Ναι, ναι. Ίσως άμα ήθελε και το GameCube controller που είναι τώρα στην αγορά και δεν βρει adaptera. Αντάπτορες έχουμε. Έχουμε, έχουμε. Δεν θα σας ζητήσει κανείς για τα αντάπτορες. Ούτως ή άλλως, τα setup σε εμάς είμαστε ήδη καλυμμένοι, δεν έχουμε πρόβλημα. Υπάρχουν smart speakers στην Ελλάδα. Τώρα από το άλλο κομμάτι, να το λήξουμε αυτό με τις Gamathon, ήταν πολύ επιτυχημένο, πολύ ευχαριστήθηκε πολύ ο κόσμος. Και κυρίως ότι σκοπεύουμε να το προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο με χορηγούς, με παθλά. Και καλό είναι να δηλώνουμε και συμμετοχή, δηλαδή θα βοηθήσει και εμάς και εσάς απαίχτες στα τουρνουά. Όσοι περισσότεροι έρχεστε, τόσο μεγαλύτερη συμμετοχή έχουμε, τόσο αυτό θα μεγαλώνει και θα γίνεται ακόμα πιο καλό για όλη την κοινότητα. Έτσι. Και από εκεί και πέρα προχωράμε, πάμε δυνατά, επόμενη φάση. Μιχάλη. Εγώ Μαρίσου, λογικά θα πάμε ακόμα πιο μπροστά το όλο ζήτημα. Και μέσα από αυτά τα τουρνουά τώρα που θα γίνουν, πιστεύω θα είναι πιο καλό για τους καινούριους παίκτες να μπουν λίγο πιο ομαλά στη σκηνή. Γιατί εντάξει, το Game of Thrones είναι ένα πολύ μεγάλο τουρνουά που είναι λίγο χαοτικό για τους καινούριους παίκτες. Ναι, ναι. Και εκτός από το ότι είναι χαοτικό από την άποψη κόσμου, είναι και από την άποψη κανονισμών. Γιατί αυτό που το επόμενο θέλουμε να πούμε είναι ότι το format που κάνουν τα τουρνουά δεν είναι το κλασικό single elimination, δηλαδή κάνω και φεύγω με τη μία, αλλά είναι το double elimination. Αυτό ήταν μεγάλη επιτυχία που κάναμε γενικώς. Το οποίο ο καθένας μπορεί να παίξει μέχρι να χάσει δύο φορές, που αυτομάτως του δίνει μια δεύτερη ευκαιρία, ώστε και την πρώτη φορά που δεν ήξερε καν να παίζει, να παίξει τουλάχιστον άλλη μια φορά να δει λίγο το παιχνίδι πιο πολύ, ας πούμε έτσι. Και αυτό που θέλω να εξηγήσω είναι ότι πολλοί δεν το έχουν καταλάβει το τουρνουά της Game of Thrones αυτό και φεύγανε και μετά τους ψάχναμε ναι. Το που είναι και αποκλειώτησαν χωρίς λόγο. Το Losers, ενώ κάθε φορά που τελειώνουν ένα παιχνίδι στο Winners, ακόμα όταν ήμασταν στον πρώτο γύρο, λέγαμε μην ανησυχείς, υπάρχει και το Losers. Ένα 60% ας πούμε, δεν το ξαναβρήκα ποτέ. Γι' αυτό είναι καλό. Αλλά εντάξει, άμα στο City τουλάχιστον θα μπορούμε να το μονιτάρουμε όλο αυτό. Πολύ πιο εύκολα από ένα μεγάλο. Και σημαντικό είναι ότι στο City θα γίνει όλο σε μια μέρα και όχι σε δύο. Ναι, αυτό είναι το λιγότερο. Δηλαδή το θέμα είναι να τρέξει η πρώτη μέρα. Θεωρητικά εκεί ήταν το πρόβλημα. Ναι, ότι ναι. Στο σημείο που ήταν στα losers. Και το winners έτρεχε πάρα πολύ γρήγορα. Και δεν μπορούσαν να βρει τα μισά losers επειδή δεν κάτσανε να παίξουν τη συνέχεια. Ναι, ναι, ναι. Είχαν πήγει, δεν ακούγανε ή οτιδήποτε. Είναι και ένα τεράστιο, είναι ένα τεράστιο venue, το οποίο μία βόλτα να κάνεις, ναι. Λίγο χάνεσαι. Και ήταν αυτό το μεγαλύτερο θέμα. Αλλά ναι, αλλά πιστεύω ότι είναι παραπάνω από κακή κατανόηση του... πώς δουλεύει το Losers. Αν ναι. Δεν καταλαβαίνουν τι είναι το Losers bracket και ότι είναι double elimination. Αλλά θα σου το δείξουμε τις μελές. Αυτό έχω ετοιμάσει εδώ πέρα, ένα πολύ πολύ μικρό bracket, 6 ατόμων που είμαστε εμείς εδώ τώρα. Και θα το κάνουμε ένα μικρό παράδειγμα με ένα mini tournoi πέτρα ψαλή χαρτί. Παρέντηση, το πέτρα ψαλή χαρτί το κάνουμε γιατί στους κανόνες κάτι άλλο που δεν ξέρει ο πολλής κόσμος, ότι υπάρχουν ειδικοί κανόνες για το Smash, πώς διαλέγεις χαρακτήρες, πώς διαλέγεις στάδια, τα οποία καλό είναι να μπείτε στο nintendonext.gr και να το ψάξετε λίγο να το θέμα να το μελετήσετε. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι κάνουμε πέτρα ψαλίδι χαρτί. Φυσικά η πέτρα κερδίζει ψαλίδι, το ψαλίδι το χαρτί και το χαρτί την πέτρα, όπως είναι πασίγνωστο αυτό. Και οπότε θα κάνουμε ένα μήνυμα τουρνά, 2 λεπτά, για να δούμε πώς δουλεύει το winners και το losers και το αυτό το double elimination κτλ. Οπότε θα ξεκινήσουμε ένα πρώτο αγώνα με την Κατερίνα και τον Ρωμανό, που είναι το πρώτο ζευγάρι εδώ πέρα. Τώρα στα τουρνουά υπάρχουν δύο σύνδεση τύποι αγώνων. Το λεγόμενο μέσα στο 3 και μέσα στο 5. Δηλαδή, δύο νίκες σε 3 αγώνες ή 3 νίκες σε 5 αγώνες maximum. Που πρέπει να κάνει κάποιος για να προχωρήσει να πάρει την νίκη του αγώνα. Αυτό είναι λίγο με τα γαλόδια προσοχή. Αυτό θα ξεκινήσουν τα πρώτα σου. Ναι, αυτό είναι σμάτ. Ναι. Πέτρα ψαλίδι. Α, παίξω μόνο πέτρα ψαλίδι. Έλα, έλα. Λοιπόν, μπαλά αριστερό χέρι. Αυτό είναι το αριστερό. Οκ, λοιπόν. Πέτρα ψαλίδι χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Μπούμ!
Ένα μηδέν. Κάτσε, κάνουμε ένα τέτοιο των κανόνων. Την μπανάρουμε. Πώς μπανάρουμε. Γιατί αυτό πιστεύω είναι το μεγαλύτερο τη πρόβλημα. Λοιπόν, πώς δουλεύουν οι κανόνες. Πώς δουλεύουν οι κανόνες στο Smash. Ναι. Ξεκινάμε. Ο κάθε παίχτης διαλέγει το χαρακτήρα του. Ναι. Και αφού διαλέξει χαρακτήρα, γίνεται πέτρα ψαλίδι χαρτί. Ναι. Ο νικητής από το πέτρα ψαλίδι χαρτί διαλέγει ένα από τα πέντε αρχικά στάδια και το αποκλεί. Μετά ο ηττημένος διαλέγει άλλα δύο και τα αποκλεί, οπότε μένουν δύο. Και μετά ο νικητής από αυτά τα δύο διαλέγει ένα και γίνεται το πρώτο μάτς. Το πρώτο παιχνίδι, συγγνώμη, του μάτς. Το μάτς είναι ο αγώνας, το παιχνίδι είναι το game. Εφόσον γίνει το πρώτο παιχνίδι που έγινε τώρα, ας πούμε, στο πέτρα ψαλίδι χαρτί και κέρδισε ο ένας παίκτης, αυτός που κέρδισε αποκλεί ένα στάδιο από όλα τα στάδια τα 13 που υπάρχουν και ο ηττημένος διαλέγει σε ποιο θα πάνε για τον επόμενο αγώνα. Στη συνέχεια, αυτός που κέρδισε, αν θέλει, διαλέγει άλλο χαρακτήρα ή μένει με αυτόν που είναι. Και στο τέλος, ο ηττημένος διαλέγει και αυτός χαρακτήρα, αν θέλει να αλλάξει ή όχι. Και παίζουν το δεύτερο αγώνα. Εάν στον δεύτερο αγώνα κερδίσει πάλι ο ίδιος παίκτης που κέρδισε πριν και ο αγώνας είναι best of 3, τελειώνει το παιχνίδι. Εάν είναι best of 5, συνεχίζει με τον επόμενο αγώνα. Εάν, το ίδιο γίνεται φυσικά και αν κερδίσει ο άλλος παίκτης. Δηλαδή, πάει 1-1 το σκορ. Που ξαναγίνεται η διαδικασία, ο νικητής απαγορεύει ένα στάδιο, ο ηττημένος διαλέγει, ο νικητής διαλέγει χαρακτήρα και ο ηττημένος διαλέγει χαρακτήρα. Είναι αυτή η σειρά που είναι στάδιο. Να σου κάτι, Τα μπαναρισμένα maps κάνουν carry over ανάμεσα γύρους. Δηλαδή, αν μπανάρω εγώ τη λάδα στον πρώτο γύρο. Αυτό που κάνει carry over, δηλαδή μεταφέρεται σε κάθε παιχνίδι, είναι αυτά που έχει κερδίσει πριν. Δεν μπορεί να σε πάει. Αν ο άνθρωπος δεν θέλει να πα σε ένα στάδιο που έχει κερδίσει, π.χ. Final Destination, δεν μπορεί να ξαναδιαλέξει Final Destination. Αλλά μπορεί να πει, OK, πάμε. Άμα συμφωνήσετε μόνο. Πάντα μπορείτε, πάντα, αυτό ισχύει και στο πρώτο παιχνίδι που είναι τα 5 στάδια και στα επόμενα που είναι και τα 13. Ναι. Άμα και οι δύο παίκτες συμφωνήσουν, μπορεί να πάνε σε οποιοδήποτε νόμιμο στάδιο. Όχι σε οποιοδήποτε από όλα τα 100 στάδια. Α, μάλιστα. Φυσικά έτσι. Αυτό δεν γίνεται. Δηλαδή, από το πρώτο γύρο. Ναι. Άμα πούμε θέλουμε να πάμε στη Smashville, θα πάμε στη Smashville. Ακόμα και ένα counter pick. Όχι. Δεν μπορούμε να πάμε. Πρώτα τα βασικά. Μόνο τα 5 βασικά. Ναι, ναι, ναι. Okay. Η Omega και η Battlefield μετράνε όλες. Προς το παρόν μετράνε όλες, αν και κάποιες δεν προτείνονται λόγω copyright strike με τη μουσική ή κάτι περίεργα τέτοια. Αλλά εμείς προς το παρόν δεν έχουμε κάποιο τέτοιο θέμα, θα το δούμε στην πορεία και θα βάλουμε διευκρίνους κανόνες. Κυρίως αυτό έχει να κάνει με το stream, οπότε θα το λέμε στους παίχτες που έρχονται στο stream, ειδικά στους υπόλοιπους δεν μας νοιάζει. Okay. Και δεν μπορούμε π.χ. να. Πώς λένε. Δεν μπανάρονται πίστες βάσει friction, όπως π.χ. στην. Ναι, αυτό υπήρχε στο 4. Παρόλο που δεν έχω δει κάτι τέτοιο, γι' αυτό είχαμε και κάποια stages συγκεκριμένα, ειδικά Omega και Battlefield. Ναι. Του τώρα υπάρχουν Battlefield. Δεν έχω δει κάτι τέτοιο, αλλά εάν προκύψει κάτι στο μέλλον, κάποια τέτοια ανακάλυψη, θα το, φυσικά θα αλλάξουν οι κανόνες. Ναι. Ακόμα οι κανόνες είναι στην αρχή του μορφή, γιατί το παιχνίδι μόλις βγήκε έτσι. Τώρα, σήμερα συγκεκριμένα γίνεται το πιο μεγάλο τουρνουά, το πρώτο μεγάλο τουρνουά. Να εξηγήσουμε γι' αυτό αναλυτικά δηλαδή. Δυστυχώς, σε κάθε καινούριο Smash, επειδή υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές, να το πούμε πιο απλά, σε συγκεκριμένες πίστες, ότι δεν πρέπει να γίνονται συγκεκριμένα πράγματα με συγκεκριμένους παίχτες, όπως παράδειγμα μπορεί να είναι να μην μπορεί να βγει εύκολα ο παίχτης από την πίστα. Ναι. Όπως είναι δηλαδή να είναι σε μια σπηλιά και να τεκάρει συνέχεια. Το λεγόμενο Cave of Immortality. Ή να υπάρχει επίπεδο το οποίο οδηγεί κατευθείαν στο Blast Zone χωρίς να υπάρχει κενό, το λεγόμενο Walk Off. Πρέπει να μελετήσουν γενικώς ETOs, οι Tournament Organizers στην ουσία, τι λειτουργεί στο παιχνίδι και τι διευκολύνει τώρα σε τα περισσότερα matchups για να μην γίνονται αδικίες. Οπότε έχει μια δυσκολία σε αυτό το κομμάτι μέχρι να καθιερωθούν οι κανόνες. Είναι και πολλές οι πίστες, είναι πολλοί και οι παίχτες, οπότε είναι λίγο αρεστά τα πράγματα μέχρι να κατασταλάξουν. Δηλαδή θα δείτε αρκετές αλλαγές μέχρι να σταθεροποιηθεί το μέτα του παιχνιδιού. Ναι, σίγουρα ένα εξάμεινο και όσο βγαίνουν και καινούργια πράγματα, δηλαδή τώρα με τους καινούργιους χαρακτήρες, ακριβώς. Και στάδια καινούργια που μπορεί πάλι να αλλάξουν τα πράγματα. Ναι, ναι, ναι. Οπότε ναι, πρέπει να προσαρμόζεστε λίγο στο κομμάτι αυτό, να μελετάτε λίγο την κοινότητα, να μελετάτε αυτά τα οποία λέμε, τι γίνεται στα τουρνουά. Θα έχουμε και εμείς εκπομπές με αυτό, τι απορίες έχετε. Γι' αυτό σας λέμε τώρα στο κομμάτι τώρα της εκπομπής της οποίας κάνουμε, να στέλνετε απορίες, τις οποίες θα τις απαντήσουμε μετά. Ναι. Έχω κάτι να πω. Ναι, ναι, πες κάτι. Περί τουρνουά. Ναι. Που κάτι παρατήρησα εγώ, επειδή καθόμουν πάνω από τα setup ώρες. Ναι. Και επειδή ανάμεσα σε κάποια παιχνίδια που παίζονταν στο τουρνουά, παίζονταν και κάποια friendlies, και αυτό θα γίνει και στο Smash City, δηλαδή δεν σε αναγκάζει κανένας όταν δεν έχεις τελειώσει το μάτι σου να μην παίξει ένα friendlies. Ναι. Αυτό που παρακαλώ είναι να μην πειράζουν τους κανόνες. Βρήκα εκατομμύριες φορές
να πηγαίνουν στου ήδη υπάρχοντε κανόνε που είναι το τουρνά και το ναι. γράφει κιόλα που λέει tournament legal, ρε παιδί μου, κάθε σέτα. Ναι. Πολύ καλή παρατήρηση. Άμα θέλουν να παίξουν κάτι στην διαφορετικό, αλλάζουν του κανόνε που είναι ήδη φτιαγμένοι. Μπορεί σε αυτό το παιχνίδι να φτιάξει άλλο rule set ναι. και δεν σου λέει κανεί να μην το κάνει. Να το κάνει και να παίξει ό,τι θέλει, στα friendly σου φυσικά. Αλλά να μην πειράζουν τα ήδη υπάρχοντα, μια και δεν μπορούμε να τα μπλοκάρουμε. Ναι. Και μπορεί να καταστρέψει όλη τη ροή ενός τουρνουά αυτό. Ναι, παράδειγμα. Εδώ δείχνουμε τώρα τους κανονισμούς. Ναι. Που έχουμε ήδη φτιάξει κάποιο ρούλσετ το οποίο είναι στάνταρ για το τουρνουά. Ναι. Φυσικά μπορεί να έχουν ένα σωρό όπως υπάρχει η δυνατότητα στο κοινό μας. Φυσικά. Απλά να μην αλλάζονται αυτοί οι κανόνες. Οι οποίοι είναι ευθύνη των παιχτών φυσικά πάντα να τσεκάρουν ότι είναι. Ναι, δηλαδή άμα και κάτι. Γιατί παλιό τουρνουά μεγάλο ένα θέμα με το. Καλά, αυτό ήταν το προηγούμενο Genesis. Αυτό εντάξει ήταν στο 4, αλλά. Στο Genesis ήταν. Έγινε στο MG. Ναι. Ήταν στο Genesis το πρόβλημα που έγινε το... αυτό το 0,9 με το Sonic, με τον Κομοροκύρη και τον Captain Jack. Γιατί είχε γίνει αυτό. Κάποιος είχε πειράξει τα tournaments και είχε γίνει το μπέρδεμα και δεν το είχαν τσεκάρει και υπήρχαν κάποιες διαφοροποιήσεις μέσα στο παιχνίδι, φαινότανε. Οπότε εντάξει, είναι θέμα μετά το tournament organizers, για να το γνωρίζετε αυτό. Ό,τι διένεξη υπάρχει, ό,τι αντίρρηση υπάρχει, τελική απόφαση παίρνουμε εμείς οι TO. Τελικοί κριτές για το οτιδήποτε γίνει. Το θέμα είναι πάνω σε αυτό. Να το, όταν δεις κάτι που θεωρείς εσύ ότι κάτσε, τι έγινε εδώ πέρα. Το λες κατευθείαν στο παιχνίδι και το λες κατευθείαν. Δεν μου το λες μετά από τρία rounds ότι έγινε αυτό. Είχε λάγει η τηλεόραση, θα μου το πεις εκείνη τη στιγμή. Κοίτα το και να ξαναπαιχθεί το setup. Δεν θα μου το πεις μετά από 10 χρόνια. Γιατί δεν μπορώ. Αν έχει ήδη παιχτεί το match, φυσικά. Δεν μπορώ να σου πω α, έχασε τώρα. Αν έχει γίνει το match, θα είναι τελεσίδικη απόφαση. Μιλώσει για παράπονα. Πόσα rounds θα έχει ο καθαγόνα στο Ultimate Smash League. Τι εννοείς. Θα είναι best of 3 ή best of 5. Είναι best of 3 όλα τα matches. Ναι. Βασικά αυτό εξαρτάται με τους παίκτες που συμμετέχουν. Συνήθως, δηλαδή άμα είναι λίγοι παίκτες, είναι μόνο τελικός. Άμα είναι πολύ, όσο ανεβαίνουν οι παίκτες, ανεβαίνουν και τα best of 5. Okay. Οπότε θα ανακοινώνουμε από την αρχή του τουρνουά. Το γράφει το μπράγκι. Για πόσοι θα είναι best of 5. Ναι. Okay. Και τα υπόλοιπα θα είναι στα 3. Ακριβώς. Ωραία. Από τη μεριά μου θέλω να. Ναι, πες. Να αναφέρω ότι να σέβονται και τους συμπαίκτες τους. Γιατί μερικές φορές είδα κάποιες ευγενείς. Η ευγενής άμυλα είναι αυτό το οποίο ζητάμε. Παιδιά, για να το γνωρίζετε, δεν είναι απλά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε. Δεν είναι απλά να διοργανώσουμε ένα τουρνουά, να έρθουμε να παίξουμε και να κάνουμε χαβαλέ. Στην ουσία, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να διοργανώσουμε μια αξιοπρεπή οργάνωση e-sports στα κομμάτι των Nintendo παιχνιδιών. Yeah. Αυτό το οποίο έχουμε καταφέρει εμείς σαν διοργανωτές είναι να έχουμε θέσει τα θεμέλια για να χτίσουμε πάνω σε αυτό και να γίνει κάτι μεγαλύτερο. Άμα δείτε στο εξωτερικό πώς γίνονται οι αγώνες, πώς διεξάγονται οι χορηγοί, πώς δηλαδή παίρνουν χορηγίες οι παίχτες. Είναι ένα μελλοντικό, ας το πούμε, όποιος θέλει να ασχοληθεί επαγγελματικά. Είναι πολύ ερασιτεχνικό το κομμάτι που έχουμε φτάσει εμείς εδώ, δεν το συζητούμε. Ναι, βέβαια, δεν μπορείς να αγνοήσεις ότι έχουμε πάει και στο εξωτερικό. Ναι. Ενώ κομμάτι το ερασιτεχνικό, στο κομμάτι ότι δεν έχουμε καμιά μεγάλη διοργάνωση, ότι έχουμε τα κονδύλια τα φοβερά, για να μπορούμε να καταφέρουμε να δείξει, έτσι. Οπότε εμείς, με ό,τι έχουμε, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο. Η ουσία είναι ότι όσο μεγαλώνει η σκηνή, όσο περισσότεροι παίχτες έρχονται, όσο περισσότερο το διαδίδουμε αυτό το κομμάτι, τόσο μεγαλύτερο ενδιαφέρον κερδίζουμε από τους ίδιους τους χορηγούς. Οπότε, καλό είναι και όποιον ενδιαφέρεται, δηλαδή έστω και λίγο να τον ενδιαφέρει το κομμάτι, καλό να δώσει το παρόν, να δει πώς είναι το τουρνουά, αν τον ενδιαφέρει να συνεχίσει και στην ουσία βοηθάει και όλη την Nintendo κοινότητα σε αυτό το κομμάτι, το οργανωτικό δηλαδή των e-sports. Είναι πολύ νέο το κομμάτι αυτό γενικό σε όλο τον κόσμο. Τώρα δηλαδή αρχίζει και αναγνωρίζεται. Mm-hmm. Εντάξει, κάποια παιχνίδια, παράδειγμα Κορέα, Αμερική, ας πούμε και τα λοιπά, είναι ήδη αξιοπρεπή αθλήματα. Ας πούμε το StarCraft στην Κορέα είναι 15 χρόνια, 20 πόσα είναι. Εθνικό σπορ της Κορέας, ναι. Ναι, εθνικό σπορ της Κορέας. Τώρα από εκεί και πέρα. Α, ναι, να βάλουμε λίγο πιο κοντά τον κάμερα στο μικρόφωνο. Τον έφερα πιο κοντά. Εντάξει, το κάμερα λίγο. Δεν θα πω πολλά, αλλά οπότε. Ναι. Εντάξει, το έγραψα τι. Μιλάω και εγώ λίγο σιγά. Ναι. Το ουσιαστικό κομμάτι είναι ότι από εδώ και πέρα, ό,τι απορίες έχετε, ό,τι παρατηρήσεις έχετε, να μας τις λέτε. Εμείς θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατόν και να διορθωθούμε και να ακούσουμε. Είμαστε ανοιχτοί στα πάντα. Από εκεί και έπειτα, στο χέρι μας, ολονών μας, είναι να προχωρήσουμε πολύ παραπάνω.
Τώρα έχετε κάποια άλλη απορία, θέλετε να ρωτήσετε κάτι στο chat, εμείς είμαστε ανοιχτοί. Ναι. Προχωράμε. Δύο ερωτήσεις που έχουμε ήδη... Ναι, ότι δεν έχω απαντήσει. Το ένα μας ρωτάνε αν πιστεύουμε αν είναι δυνατόν να καλέσουμε ένα μεγάλο παίκτη να παίξει το δάσμα μας. Έχει γίνει. Έχει γίνει. Για πες. Έχουμε φέρει. Δεν τους φέραμε εμείς, αλλά έχουν παίξει άνθρωποι από όλες τις χώρες. Ναι, εντάξει, δεν τους έχουμε καλέσει, ήταν μόνοι τους. Ναι, ναι. Δεν τους φέραμε, δηλαδή δεν τους πληρώσαμε να έρθουν. Δεν τους πληρώσαμε και τότε. Ναι, ναι, ναι. Αλλά ότι είχαμε πολλά guest appearances. Είχε κάποιοι που έρχονται από εξωτερικό κάποια φορά και το έχουν μάθει πλέον. Κυρίως από Ευρώπη. Φιλμίν. Ποιοι έχουν έρθει, σας μάθω. Ο Νέσ που ήταν ο Γερμανός, πώς λέγονταν. Ο Ντίντι. Ο Ντίντι Τσίπουρας, ο οποίος είχε έρθει πρώτος. Ο Captain Falcon, παίκτης. Ο Captain Falcon ήταν ο. Όχι, εντάξει, λίγο farfetch. Έλα ρε, πες το να. Αυστραλία, από την Αυστραλία ήταν το παιδί. Ναι, ναι. Δεν είναι το παιδί που παίζει Όλιμαρ. Όλιμαρ, ναι. Κάπτεν Φάλκον έπαιζε αυτό. Κάπτεν Φάλκον και Όλιμαρ έπαιζε. Όχι Όλιμαρ, μόνο Όλιμαρ. Μόνο Όλιμαρ. Μόνο Όλιμαρ. Ναι, μόνο Όλιμαρ. Μπορεί εγώ να το θυμάμαι λάθος. Ναι, ναι. Ο Μίμιεν. Ο Μίμιεν. Ναι, ναι, ναι. Ο Μίμιεν, αυτός είχε έρθει από Αυστραλία, είχε έρθει διακοπές στην Ελλάδα, μας επισκέφτηκε στο κομμάτι του τουρνουά και στη Θεσσαλονίκη έχουν πάει περισσότερο. Ναι, ναι, ναι. Πιο πολύ στη Θεσσαλονίκη. Ίσως λόγω τοποθεσίας. Ναι, ναι, ναι. Για να μιλήσουμε κιόλας ότι γίνονται και τουρνουά στη Θεσσαλονίκη, το ξεχάσουμε κι αυτό, δηλαδή είναι βασικό στοιχείο ότι η ομάδα της Mascor ασχολείται και στη Θεσσαλονίκη ενεργά, τώρα σήμερα έγινε τουρνουά, δηλαδή στη Mascor Battle.net με νικητή από ό,τι είδαμε πάλι τον Deer, που είναι ένας πολύ καλός παίκτης κι αυτός. Να μιλήσουμε για τους δικούς μας καλούς παίκτες, δηλαδή και στους τελικούς που πήραν και το Ρωμανό, το Πουλί και το Γκώστα, το Βαλιάνο. Βαλιανός. Ξέρει ποιος είναι. Οκ. Το επίσης το Ρωμανό ποιο είναι. Ναι, Πουλί Στάτλερ. Πουλής. Οκ. Ναι, γέλα. Ναι. Είναι το πουλάκι Τσίου. Το πουλάκι Τσίου, ναι. Το πουλάκι Τσίου. Ναι, ναι, αυτό δηλαδή είναι. Ναι. Απλά δεν έχω ξανακούσει ποτέ αυτό. Είναι αποτυχημένη προσπάθεια χιούμορ. Όχι, όχι, το μίζω Στάτλερ δεν το έχω ποτέ. Ναι, εντάξει, πλάκα κάνουμε. Ωραία. Το άλλο το κομμάτι, ποια άλλη απορία έχουμε. Αν είναι δυνατόν, δεν απαντήσαμε στο κομμάτι. Ναι. Αυτή τη στιγμή όχι. Έτσι όπως είναι τα πράγματα, όχι, δεν γίνεται. Mm-hmm. Δηλαδή, το κομμάτι να φέρουμε μεγάλους παίκτες από το εξωτερικό, χώρια είναι ότι πρέπει να ανεβάσουμε το δικό μας επίπεδο στην Ελλάδα και να έχει ενδιαφέρον. Να έχει νόημα, ναι. Ναι, να έχει νόημα δηλαδή να έρθει ο άλλος να ανταγωνιστεί. Τώρα να πληρώσουμε λεφτά απλά και μόνο να έρθει, να μας πλακώσει στο ξύλο, να πάρει τα λεφτά και να φύγει. Δηλαδή είναι... Όχι μόνο, το πληρώνεις να έρθει διακοπές, παίρνει και τα λεφτά του τουρνουά και φεύγει. Ναι, δηλαδή είναι σαν να λες... Δεν θέλω να το αναφέρω τώρα με ποια λογική γενοτροπία πάει, γιατί είμαστε και PG-13 να πούμε. Βέβαια, κάθε φορά που είχαμε guest appearance, νομίζω το είχαμε κάνει και ανακοίνωση, άρα θα το ξέρετε άμα κάποιος. Ναι. Όπως επίσης τώρα... Κάτι που είναι πιο βατό σε εμάς και που συμβαίνει που και που, πολλοί παίχτες πηγαίνουν σε άλλο region, δηλαδή από Αθήνα στη Θεσσαλονίκη ή από Θεσσαλονίκη και Αθήνα συνήθως, ή από την Κρήτη είχαν έρθει Αθήνα. Ναι. Αυτή η εσωτερική μετακίνηση υπάρχει αρκετές φορές που δημιουργεί έτσι ένα καινούριο hype, ας πούμε. Mm-hmm. Αυτό θέλουμε να δούμε ξανά. Ναι, cruise. Που, ναι, ειδικά τα cruise που είχαν γίνει πριν 2 χρόνια, πριν 3. 1,5. 1,5. 2 χρόνια ήταν. Τέλος 16. Πάει τόσο καιρός. Ναι. Ναι, πέρασε. Ήταν στη season 3. Στο season 3. Φαντάσου είμαστε στη season 5 τώρα. Τελείωσε 5. Και φαντάσου και ένα χρόνο. Τελείωσε 5 και έχουμε πάει σε άλλο μήνυμα. Μετά από αυτό είχαμε μείνει και ένα χρόνο ανεργή. Οπότε κάτι τέτοιο πάλι θέλουμε να γίνει. Ναι. Και ακόμα περισσότερο, δηλαδή τώρα ξεκινάει το πρωτάθλημα στην Αθήνα. Θεσσαλονίκη και ακόμα τα τουρνά είναι. Είναι bi-weekly. Είναι stand-alone. Αυτά δεν έχουν μπει ακόμα στο πρωτάθλημα. Θέλουμε να μπουν ξανά στο πρωτάθλημα και να γίνει και αυτό και σε πιο ευρεία κλίμακα πανελλήνια, ας πούμε, κάποια στιγμή. Αλλά αυτό σύντομα θα έχουμε. Υπάρχει κάποια... σχεδιασμός. Ναι, υπάρχει σχεδιασμός. Υπάρχει σχεδιασμός. Το ακούτε τώρα εδώ που το ανακοινώνουμε. Υπάρχει σχεδιασμός ανάλογος. Πρέπει να γίνουν ανάλογες συνεννοήσεις πρώτα. Ναι. Για να οργανωθεί το σύστημα κυρίως με την εσωτερική διαρρύθμιση και από τον Nintendo Next το site, που να πάρει τα απαραίτητα εργαλεία. Που. Και με τη συμμετοχή σας βοηθάτε σε αυτό, να το πούμε και πιο απλά. Δηλαδή και τα χρήματα τα οποία δίνετε και για το εισιτήριο και οτιδήποτε άλλο δεν πάνε σε τίποτα τσέπες, να το πούμε πιο απλά, για να περνάμε καλά. Ό,τι χρήματα δίνονται επανεπενδύονται στο κομμάτι αυτό.
Όπως βλέπετε, ήμασταν πολύ πιο οργανωμένοι και στην Gameathlon, ναι, και με καινούρια setups και με streaming καινούριο, το οποίο καταφέραμε μικρόφωνα, να πάρουμε μικρόφωνα. Και η δυνατότητα που μας δίνεται τώρα, ναι, είναι λόγω αυτής της προσπάθειας που γινόταν, ναι, για 4 χρόνια. Και να πούμε ότι δεν ήταν και πολύ, πώς το λένε, προσθεδοφόρα προς εμάς, δηλαδή. Είχε γίνει αυτή η συζήτηση ξανά, ναι, ναι, ότι τι μπορεί, ναι, να κάνει κάποιος που θέλει να προσφέρει. Ναι, ναι. Το βασικότερο απ' όλα είναι να συμμετέχει, ναι, ναι, σαν φυσικό πρόσωπο που είναι αυτό, φυσικά, βασικό, να συμμετέχει στα κοινωνικά δίκτυα, δηλαδή να βλέπει τις ανακοινώσεις, να τις μοιράζεται με τους φίλους του, φυσικά να το λέει σε... Ακριβώς. Word of mouth, κοινοποιήσεις, ναι, likes στη σελίδα μας στο Facebook. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να δημιουργηθεί μια ένταση, να δείξουμε ότι υπάρχουμε, γιατί, ναι, βλέπουμε ότι είμαστε, παράδειγμα, 200 άτομα στο Discord. Mm. Έτσι, συμμετέχουν οι 50 από τους 200. Mm. Που για μένα αυτό είναι περίεργο. Ναι, και όχι μόνο αυτό. Δηλαδή, πολλές φορές βλέπουμε άτομα που ρωτάνε, ρε παιδιά, πού είστε και σας πράγουμε. Ναι, ναι, ναι. Και πραγματικά, αν ψάξετε στο Google, θα είμαστε από τις πρώτες. Είναι η πρώτη. Ναι, ναι. Α, στο chat τώρα. Ναι. Δεν ήξερε, ξέρω εγώ. Κάπως είναι, μπράβο, στο chat έγραψε για το Discord. Τι είναι το Discord. Ναι, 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 ναι. Πολλοί κόσμος απλά δεν ξέρει ότι υπάρχουμε. Ναι, ναι, παιδιά. Ναι, ναι, από το Discord τώρα που μας είδα από το chat, μάλλον γιατί έγινε κοινοποίηση. Όχι, δεν μας βρήκε από το Discord, μας βρήκε από το Twitch. Α, Twitch, ναι, οκ. Μάλλον θα βλέπεις εμάς, επειδή έχει το Genesis, μπορεί να βάλει προς. Υπάρχουν άτομα παντού και που δεν γνωρίζουν. Αυτό είναι το θέμα. Έχω μια πορεία, έχω μια πορεία. Καταρχάς, κατά έναν μπορείς λίγο. Thank you. Μπορούμε, δεχόμαστε φαντάζομαι και donations, έτσι. Υπάρχει στο Twitch, ναι, donation button, υπάρχει στο Twitch. Ναι, υπάρχει στο Twitch. Okay. Αλλά και πάλι, άμα θες να προσφέρεις χρηματικά, πάντα σε τουρνουά. Ναι. Απλά έως τουρνουά. Αυτό. Δηλαδή το κάνεις ήδη αυτό. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Και από εκεί και έπειτα μας γνωρίζεις και από κοντά και όλους βλέπεις, δηλαδή, πώς είναι η διοργάνωση. Εμείς δεν βγαίνουμε, ναι, να πούμε δώστε μας χρήματα. Όχι, προφανώς και όχι. Έτσι, ναι, 50 ευρώ. Ναι, η δουλειά μας είναι που μετράει. Αυτό που λέγαμε ότι να κάνουμε GoFundMe το θεωρεί. Ακριβώς. Για την ώρα δεν έχει νόημα. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Μας αρέσει το παιχνίδι. Ναι. Μας αρέσει η Nintendo, μας αρέσει αυτό το πράγμα. Δεν το κάνουμε για να βγάλουμε λεφτά. Κοίταξε, το αντικειμενικό ποιο είναι, ότι όπως όλοι όσοι εργάζονται, ναι, φυσικά, πρέπει και να πληρώνονται. Ναι. Αυτό είναι η ουσία. Γιατί εμείς ξοδεύουμε πολύ από τον ελεύθερο χρόνο μας, ώστε να διοργανώσουμε όλο αυτό το κομμάτι. Και αυτό το ειδικό κομμάτι έχει γίνει και με υδρότα και με δουλειά δικιά μας, έτσι, και από την τσέπη μας έχουν φύγει λεφτά. Το πότε όμως πρέπει να το κάνουμε βιώσιμο όλο αυτό το κομμάτι. Εκεί είναι όλη η ουσία. Και βιώσιμο γίνεται μόνο από τη συμμετοχή της ίδιας κοινότητας. Ναι. Δηλαδή να έχει ενδιαφέρον, όχι μόνο από θέμα χρημάτων, από θέμα παρουσίας. Ναι. Δηλαδή, καλύτερα να γίνεται ένα τουρνουά με 100-150 άτομα και να δείξουμε ότι υπάρχει ενδιαφέρον γενικό, και από την πλευρά της κονσόλας, του παιχνιδιού και άλλων παιχνιδιών που μπορεί να ενδιαφέρουν κάποιος. Δηλαδή, μπορεί άλλος να έχει το Switch ή παλιότερα που έχει το Wii U ή οτιδήποτε άλλο, να μην είχε κοινότητα, να μην έχει παίχτες να παίξει. Είναι ένα hub κέντρο, το Nintendo Next, το forum, το Discord, το οτιδήποτε άλλο έχουμε, το οποίο μπορεί να βρει ό,τι παίχτη θέλει για οποιοδήποτε παιχνίδι θέλει. Φυσικά. Το κυριότερο είναι να συμπτύξουμε την κοινότητα, να μαζέψουμε όσο είναι τον περισσότερο κόσμο. Είναι πολύ φιλικό το περιβάλλον το κυριότερο. Φροντίζουμε εμείς γι' αυτό. Δείτε εμένα. Ναι, ναι, ναι. Το παιδί απλά έσκασε σήμερα και... Ναι, ναι. Έλα, πάμε. Έτσι. Και προσπαθούμε να αποφύγουμε υπερβολικά την τοξικότητα που δημιουργούνται από άλλα πράγματα. Ναι, είναι από, επειδή γενικότερα το Smash Community σαν ευρύτερο community, και όχι μόνο στην Ελλάδα, είναι λιγάκι τοξικό community. Πιστεύω, σαν Ελλάδα, είμαστε πολύ φίλοι μεταξύ μας. Ναι, πολλές κοινότητες το έχουν αυτό. Και πολλές μικρές κοινότητες, ναι, ναι. Και από video games, και από άλλα forum. Έχουμε φύγει λίγο από την τρύπα αυτό του. Ναι. Ναι, η ουσία είναι ότι επειδή μαθαίνουμε και από τα λάθη των άλλων και από τα λάθη τα δικά μας, ναι, δεν προσπαθούμε δηλαδή να αναπαράξουμε μια κατάσταση η οποία δημιουργεί συνέχεια κόντρα, διαξυφισμούς και να ξεφεύγει η κατάσταση. Εντάξει, ένταση μπορεί να υπάρξει στο κομμάτι των ανταγωνιστικών. Εντάξει, είναι ανταγωνιστικό παιχνίδι. Ναι, ναι, έτσι, ότι είναι... μπορεί να λέει ότι ένας είμαι καλύτερος από τον άλλον, αλλά δεν φτάνουμε σε σημείο. Εδώ, ναι, να πάω σε αυτό που είπε ο Κάμεν, ότι πρέπει να είναι ευγενικοί οι παίκτες. Που ώρες-ώρες δεν μπορείς να το πετύσεις, γιατί καμιά φορά πάνω στο hype του παιχνιδιού, ρε παιδί μου, πάνω στην ανταγωνιστικότητα, θα βγει και κάτι τέτοιο. Ή στο ίδιο στο άγχος. Ναι. Μπορεί να βγει κάποια ένταση. Αλλά αρκεί αυτή η ένταση να είναι πάνω στα όρια του παιχνιδιού και ότι είναι ένα ανταγωνιστικό παιχνίδι. Και εκεί σταματάει. Και να σταματήσει και να μην γίνεται προσωπικό. Ακριβώς. Ναι. Είναι απλά ένα παιχνίδι στο τέλος της ημέρας. Όχι, είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες. Ότι ναι, ξεπέρα το λίγο.
ξέδωσε, ρε παιδί μου. Αυτό. Βγάλει το μίσο στο παιχνίδι, αλλά όταν μιλά σε ανθρώπου, φέρνει σαν άνθρωπο. Ναι, σκέψε. Οι άνθρωποι που παίζουν μαζί σου είναι και αυτοί οι άνθρωποι. Ήρθαν εδώ πέρα να περάσουν καλά, όπω ήρθε και εσύ να περάσει καλά. Και στο τέλο τη μέρα, απλά να πρέπει να το σεβόμαστε αυτό. Ναι. Και όσο λιγότερο υπάρχει, ξέρω εγώ, αυτό. Ότι να μένει στα όρια του παιχνιδιού, να περνά καλά στο παιχνίδι, να έχει το πάθο για το παιχνίδι. Είναι όλα πολύ καλά αυτά. Αλλά να μένει, ρε παιδί μου, να θυμάσαι ότι και ο άλλο απέναντί σου είναι άνθρωπο. Mm-hmm. Να πούμε κιόλα. Και να συστηθούμε κιόλα για να μα γνωρίσουμε κιόλα. Έτσι. Πρέπει να γίνει ήδη αυτό, βασικά. Ναι, ναι, έτσι. Όχι, για να το πούμε γιατί μιλάμε. Υπάρχουν τα ονοματάκια μα. Ναι, γιατί μιλάμε για ψευδόνυμα, α πούμε. Γιατί δεν έχουμε ήδη τα ονόματα. Έχουμε. Εντάξει, έχουμε και τον Χρήστο εδώ. Έχουμε και τον Χρήστο. Το κοκκινάκι, ο οποίος δεν φαίνεται στην κάμερα. Έλα, έλα, είναι support. Έλα, έλα, από εδώ, έλα, από εδώ. Άμα θέλεις, έλα, α, και κάτι. Και από εκεί, από εκεί. Από εδώ, εδώ. Πώς θα το αλλάξουμε. Όχι, δεν γίνεται. Άστο. Άστο. Έλα, έλα, έλα. Θα κάτσει στο πάτωμα. Κάτσε εδώ στο πάτωμα. Πρόσεχε, με προσοχή όμω. Το ζητήσαμε τον κόκκι. Με προσοχή. Πρόσεχε. Θα τον εμφανίσουμε. Νάτο. Νάτος, η μασκότ του site. Το αστρικό φως. Κάτσε κάτω. Όχι στα πόδια του κάνω. Είμαι σίγουρος, ρε φίλε, πραγματικά. Είμαι σίγουρος ότι πραγματικά πρέπει να τον κρατάς. Νάτος και ο Κουστάρας. Μπήκε εδώ πέρα, τον φυλάγαμε για έκπληξη. Ναι, κάνει κάμεο. Ναι, ναι, κάνει κάμεο εμφάνιση. Πρόσχε. Λοιπόν, έχετε καμιά άλλη απορία, το chat τι λέει? Λοιπόν, ζήτησαν Κούκμαν, τον φέραμε. Φέραμε τον Κάμερ πιο κοντά. Φέραμε Άξο Κούκμαν. Χρήστο τον λένε. Χρήστο τον λένε. Ένα, έχω βρει πολλά άτομα Έλληνες στο YouTube και ένα στο Twitch. Χθες πάνω, αυτό είναι συζήτηση. Μας ξέρουν τα παιδιά εδώ πέρα στο stream από τα ονόματά μας. Τα ονόματά μας. Ο Δημήτρης 645 να φανταστώ τι είναι ο Σεμού. Φαντάζομαι, ναι. Ξεκάθαρα. Δημήτρης 456. Πού σε ρε Μίτσο? Πώς αλλάζω όνομα στο Twitch? Το κάνει από το desktop. Ναι, άσε, δεν σε αφήνει, δε αφήνει κιόλα. Δηλαδή, εγώ άλλαξα ναι, πρόσφατα. Ναι, μια φορά σε 6 μήνες αφήνει. Ή 3, δεν θυμάμαι. Ναι, ναι, ναι. Κάμεν και ο Κάμεν. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι. Ό,τι απορία έχετε. Πείτε τη, γιατί στην ουσία γι' αυτό κάνουμε την εκπομπή. Να έρθουμε σε επαφή με τον κόσμο, να χρησιμοποιούμε το Twitch και ό,τι άλλο μέσο μας δίνει. Παλιότερα δεν είχαμε τη δυνατότητα αυτή τόσο εύκολα να το κάνουμε. Ενώ τώρα μας δίνεται. Οπότε έχετε την ευκαιρία γιατί θα το καθιερώσουμε αυτό σαν podcast. Να πει και σαν νέα. Στα παιδιά για να μπαίνουν στο Discord αν θέλουν. Για να... Ούτως ή άλλως, άμα μπείτε στο Nintendo Next, υπάρχουν όλα. Είναι δηλαδή όλοι οι σύνδεσμοι. Λίγο πιο πάνω από το footer και που λέει Nintendo κοινότητα είναι η συνδεσιμότητα για το Discord και για το forum. Γιατί για ακρίβεια προτιμούμε να γράφεστε στο forum. Να γράφετε εκεί πέρα γιατί φαινόμαστε περισσότερο κιόλα. Και το άλλο κομμάτι του forum είναι ότι θα έχετε και το profile σας εκεί πέρα για τα e-sports, έτσι. Θα έχετε και τα στατιστικά σας, οπότε θα είναι χρήσιμο να γραφτείτε από τώρα στο forum. Ναι. Ούτως ή άλλως συζητήσεις εκεί πέρα θα γίνονται. Το Discord είναι περισσότερο για chat, για να συναντήσεις παιχνιδιών online, για μιλάμε και τα λοιπά. Δεν είναι δηλαδή για... Discord είναι ένα community ρε παιδί μου, ένα chat για να μιλάς και να γνωρίζεσαι. Ναι, ναι. Που γίνεται αρκετά καλά να πω. Ότι... Ναι, ναι. Ότι... Υπάρχουν αυτές τις διαπροσωπικές σχέσεις, δηλαδή δεν μένει απλά ένα chat room, ξέρω εγώ, στο ίντερνετ. Είναι πολύ ωραίο αυτό που έχει γίνει. Ναι, ναι, ναι. Ναι, αλλά τώρα δεν αναιρεί το άλλο, το forum είναι σημαντικό για να βγούμε έξω. Ναι, ισχύει. Γιατί σε βρίσκει, είναι στο search engine πολύ χρήσιμο για να τι βρίσκουν τις σελίδες σου. Oh, ναι. Γι' αυτό πρέπει να το χρησιμοποιούμε και αυτό. Τώρα, υπάρχει κάποια άλλη απορία που πρέπει να δείξουμε, Μιχάλη, έχουμε ξεχάσει κάτι? Στο κομμάτι των απορίων νομίζω το. Το εξαντλήσαμε. Ναι, κάτι τα... είδα για τον Dojo που έλεγε, αν στο Greek Dojo. Ναι, ναι. Να κάνουμε live, αν υπάρχει. Να κάνουμε stream. Ναι. Από το Greek Dojo θα ήταν πολύ ωραίο, λένε. Ναι, έχουμε ζητήσει ήδη από το venue γενικώς να γίνουν κάποιες βελτιώσεις. Τα παιδιά εκεί πέρα είναι πολύ φιλότιμα, προσπαθούν πάρα πολύ δηλαδή, να το καλύψουμε. Ναι. Το ζητούμενο είναι ότι δεν ξέρουμε τεχνικά τι γίνεται, γιατί με την περιοχή υπάρχει ένα συγκεκριμένο πρόβλημα στο streaming. Εμείς ευτυχώς ανήκουμε σε ένα άλλο καφάο, να φανταστείτε το Greek Dojo είναι 800 μέτρα μακριά και δεν έχει... Δύο κάθετες τέτοιες πιο δίπλα. Ακριβώς, ναι, και δεν υπάρχει δυνατότητα για VDSL. Ναι. Δηλαδή για τέτοια πράγματα μιλάμε. Τώρα δεν ξέρω τώρα τι συνεννοήσεις έχουν γίνει. Υπάρχει η πιθανότητα να πάμε με mobile data, αλλά ναι. Δεν είναι, δεν πιάνει. Δηλαδή... Είναι και αυτό ότι δεν πιάνει και το... Α, δεν πιάνει ούτε. Σήμα πολύ καλά. Δεν πιάνει καλά το σήμα. Είναι υπόγειο γι' αυτό. Έχει γίνει. Ναι, ναι. Έχει άξιαλη γίνει. Αλλά ναι, πιστεύω πως θα έχουμε πιο καλές εγκαταστάσεις στο... Ναι, καθαρά έχουμε βελτιωθεί. Έχει βελτιωθεί το όλο equipment. Ναι. Άρα ναι, θα γίνει προσπάθεια. Θα γίνει καλύτερα. Ναι, η ουσία είναι ότι το venue αυτή τη στιγμή εδώ στην Αθήνα δεν εξυπηρετούν και
Δεν υπάρχουν venue τα οποία εξυπηρετούν γενικώ τι ανάγκε για τέτοια πράγματα που ζητάμε εμεί. Ιδιαίτερα fighting games. Είναι λίγο πολύ νησέ τα fighting games στην Ελλάδα. Βασικά το αντίθετο θα λέγαμε, είναι πιο οργανωμένη κοινότητα στο κομμάτι να βρίσκονται και να παίζουν. Είναι δύσκολο να βρει internet καφέ που υποστηρίζουν αυτού του είδου την κοινότητα. Τώρα δεν μπορώ να πω ότι λέγονται ακριβώ internet καφέ. Έχει αλλάξει όλη η νοοτροπία του κομματιού αυτό. Είναι κυρίω PC venues, να το πω και πιο απλά. Δηλαδή πάει ο άλλο για να παίξει. Internet καφέ τα λε. Το τίτλο είναι ακόμα internet καφέ. Μπορεί ο καθένα να πάει δεν και ξέρω να τώρα επιχείρηση. Εντάξει, αυτό είναι pedantic. Είναι... είναι λίγο pedantic. Ναι. Απλά νιώθω πω είναι όλη η φάση οργανωμένη γύρω από συγκεκριμένα παιχνίδια. Ναι. Όπω είναι το LOL και το FUN που θέλουν συγκεκριμένε εγκαταστάσει. Και δεν είναι για τι τελείω διαφορετικέ εγκαταστάσει που χρειάζονται τα fighting games. Ναι, αυτό είναι το Greek Dojo είναι αυτό. Είναι ίσω το μοναδικό στα είναι από τα μοναδικά που ασχολείται με fighting games. Ακριβώ. Όχι, γενικώ που ασχολείται με console περιεχόμενο παρά με. Τόσο πολύ με PC, όχι ότι δεν έχει, τώρα έβαλε και για τα PUBG, έχει βάλει καινούργιο εξοπλισμό και τα λοιπά. Έχει αυτή την ειδίκευση. Απλά είναι το μόνο που κάνει οτιδήποτε για console games. Δεν έχω δει άλλο μαγαζί να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, είναι λίγο και περίεργο το κλίμα τώρα γενικώς από ό,τι έχουμε δει παγκοσμίως με τα free-to-play παιχνίδια. Έχει μετατοπιστεί λίγο ο κόσμος, εντάξει, γιατί άλλος για να παίξει Smash, να πούμε το στραβού το δίκιο ή Splatoon ή Mario Kart, πρέπει να πάρει κονσόλα, πρέπει να πάρει το παιχνίδι, έτσι. Είναι ένα έξοδο σημαντικό, ειδικά εδώ τώρα στην Ελλάδα, έτσι όπως είναι τα πράγματα. Και προτιμάει να πάει σε κάτι πιο εύπεπτο και πιο εύκολο σε προσβασιμότητα, δηλαδή αν έχει έναν υπολογιστή, να κατεβάσει ένα Fortnite, να κατεβάσει ένα Warframe, να κατεβάσει ένα LOL. Οποιοδήποτε, όλα τα πιο γνωστά, έτσι. Starcraft, Dota... αυτά εντάξει, είναι λογικό επόμενο να έχουμε και πιο γνωστά. Αλλά στην ουσία αυτό το οποίο προσφέρουμε εμείς σαν διοργανωτές και το παιχνίδι το Smash δεν μπορεί να το βρει πουθενά άλλο, αντικειμενικά. Δηλαδή, ένα παιχνίδι το οποίο είναι προσβάσιμο από τον πολύ τον κόσμο, μπορεί να μάθει ο άλλος πολύ εύκολα, ειδικά με τη βοήθεια τη δικιά μας εδώ πέρα, γιατί εμείς δεν είμαστε εδώ απλά μόνο για να δημιουργούμε ανταγωνισμό, να οργανώνουμε τουρνουά κτλ. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε κιόλας. Ό,τι απορία έχει ο καθένας, μπορεί να έρθει να μας βρει, μπορούμε να κάνουμε και training, να δώσουμε πληροφορίες. Είμαστε ανοιχτοί σε όλα. Δηλαδή, μη φοβηθεί κάποιος να έρθει να μας μιλήσει και να μας πει συγκεκριμένα πράγματα, οποιαδήποτε ερώτηση και να έχει. Τώρα. Μια άλλη ερώτηση που είπα να βγαίνει. Πώς καταλήξαμε στο όνομα Nintendo Next. Πώς πρέπει να αυτό είναι βαρύ, πολύ βαρύ. Εγώ, εγώ δεν το ξέρω. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα πώς αυτό το είναι για εσά. Είναι δική σα ερώτηση. Να πω εγώ δηλαδή. Γιατί εγώ είμαι στην ουσία αυτό που διοργάνωσε. Ο δημιουργό. Και η λογική που χρησιμοποίησα το όλο θέμα, να δημιουργήσω site, να το πω και πιο απλά. Να κάνουμε ένα guess. Ναι, άμα θέλετε μπορείτε να ξεκινήσετε και να σας πω εγώ την ιστορία. Έχει να κάνει με το NX που ήταν το code name του Switch. Όχι. Όχι, είναι πιο παλιό. Είναι πιο παλιό αυτό. Ναι. Και εγώ αυτό σκέφτηκα στην αρχή, γιατί είχαμε έτσι όλα τα Wii U. Λέω NX, next. Ναι. Αλλά δεν είναι αυτό. Γιατί δεν πάει, χρονολογικά δεν βγάζει νόημα. Αν και ακόμα το λογότυπο είναι NX. Ναι. Ναι, έγινε λογοπαίγνιο μετά, να το πω την αλήθεια, με την κωδική ονομασία του Switch, του NX, αλλά δεν ήταν η αρχική ιδέα αυτή. Jabated. Ναι. Εσύ, Μιχάλη, σου έχω μιλήσει γι' αυτό. Ναι, εγώ δεν μπορώ να δεν έχει να το πω. Αν δεν το θυμάμαι πολύ καλά, αλλά μου το έχει πει. Ναι. Εσύ, Γκάμεν. Δεν έχω ιδέα. Για πες μου την ιστορία. Λοιπόν, να το πάμε λίγο έτσι εισαγωγικά, σαν ιστοριούλα. Το Nintendo Next, σαν ιδέα, προϋπήρχε χρόνια. Σαν ιδέα δημιουργίας ενός ιστότοπου, το οποίο θα ενημερώνει σωστά για τα θέματα της Nintendo στην Ελλάδα, γιατί υπήρχε σοβαρό πρόβλημα παραπληροφόρησης. Δηλαδή, σε όποιο site και να μπαινες, σε όποια blogs, μεγάλα site εδώ στην Ελλάδα, υπήρχε ένα θέμα ότι δεν υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον για την Nintendo από τους ίδιους τους δημοσιογράφους, υπήρχε κάποιο bias από τη δικιά τους την πλευρά να περιγράφουν τα πράγματα έτσι όπως νομίζουν οι ίδιοι. Και κάθε φορά είχαμε μια ανάγκη εμείς που ήμασταν μια οργανωμένη κοινότητα από το Nintendo.gr, τότε στην Nortec δηλαδή που είχε το φόρουμ ας πούμε κτλ. Πήγαμε στα σχόλια του κάθε νέου, κάναμε συζήτηση, ενημερώναμε, λέγαμε παιδιά δεν είναι έτσι τα πράγματα, δεν είναι έτσι οι πωλήσεις, δεν ισχύουν τα νούμερα τα οποία γράφεται. Γενικώς υπήρχε ένας κίτρινος τύπος. Ναι. Αυτό συνεχίζονταν για χρόνια, μέχρι όμως που έφτασε η κατάσταση λίγο κόμπο στο χτένι με το Wii U. Δηλαδή όταν έγινε η κυκλοφορία του Wii U,
γινόταν ο πανικός από την παραπληροφόρηση και την ιστορία, γιατί όπως και να το κάνουμε, βασικά με τα δεδομένα που έχω εγώ και την άποψη που έχω βγάλει εγώ από τα δεδομένα, δεν λέω ότι είναι κοινή αλήθεια κτλ. Αλλά βάσει δεδομένων των οποίων είχα τότε, τα περισσότερα άρθρα ήταν ό,τι να είναι από άποψη για τα τεχνικά χαρακτηριστικά του Wii U, για τα παιχνίδια τα οποία βγάζει το Wii U, για το τι γίνεται με το Wii U, τις δυνατότητές του, ας πούμε. Και γίνεται ένας κακός χαμός. Ήταν το Black Sheep. Ήταν το Black Sheep, γιατί το Black Sheep είχε δημιουργηθεί από την εποχή του Wii. Ναι. Ναι. Και ενώ το Wii είχε κάνει τεράστια επιτυχία, όλοι οι άλλοι ήταν πραγματικά σε κατάσταση αμόκ να σταματήσουν την πορεία του Wii Brand. Το θέμα είναι ότι από μόνο το Wii έφαγε τα μούτρα του αγωγικά, γιατί... Ναι, καλά, δεν το συζητάμε αυτό. Έγινε υπερκορεσμός πάνω στην αγορά από αυτά που... Ναι, ναι, δεν το συζητάμε για τα λάθη που έχει κάνει. Εμείς μιλάμε γενικώς πώς δημιουργήθηκε η ιδέα, ποιο ήταν το κίνητρο. Χώρια τα λάθη που έκανε Nintendo με το Wii U, σιγοντάριζαν και όλοι οι υπόλοιποι. Έτσι πήρα εγώ την απόφαση μαζί με κάποια άλλα παιδιά πολύ γνώστες πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι, όπως ήταν ο Γιάννης ο Κυρίτσης, όπως ήταν ο Παναγιώτης ο Φόμ, όπως ήταν ο Κώστας ο Ινμπόι, ναι. Να πούμε στη διαδικασία να φτιάξουμε ένα ανιστότοπο ο οποίος θα ενημερώνει σωστά τον κόσμο στην Ελλάδα. Είχαμε καταλήξει σε διάφορα ονόματα τέλος πάντων κτλ. Αλλά η ουσία ποια ήταν, ότι θέλαμε να δώσουμε το εύνασμα της ταχύτητας, της επόμενης φάσης, το ότι προχωράμε μπροστά και δεν κοιτάμε πίσω. Γι' αυτό μπήκε το Next σαν ιστορία και σαν λογότυπο. Γι' αυτό βγάλαμε την ονομασία Nintendo Next. Δηλαδή η επόμενη Nintendo, αυτή προχωράει πάντα στο μέλλον, αυτή που κοιτάει πάντα μπροστά. Δεν ξέρω τώρα πόσο γκριντζι ακούγεται όλο αυτό, όχι, αλλά αυτή ήταν η ιδέα της λογικής. Όχι, ότι... βγάζει νόημα. Ναι. Θέλατε ένα σύμβολο. Ναι, ναι. Ναι, ένα σύμβολο που δηλώνει ότι προχωράμε μπροστά, δεν κοιτάμε πίσω. Ναι. Δεν στεκόμαστε δηλαδή σε παραπληροφορήσεις, παρατυπίες, ιστορίες κτλ. Και δίνουμε το εύνασμα ότι εμείς θα προχωρήσουμε μπροστά ούτως ή άλλως για το κομμάτι της Nintendo. Και όντως προχωράμε. Εμείς θα πάμε μπροστά, έτσι. Όσο κι αν θέλουν να μας πάνε πίσω, όσο εμπόδια και σταθούν μπροστά μας, εμείς θα πάμε μπροστά. Κάπως έτσι, ναι, κάπως έτσι. Ακριβώς έτσι βασικά. Τι έβλεψαν αυτοί οι ομάδες. Ανατρίχιασα, oh my god. Έχουμε ιστορία για το Smash Core. Πριν το Smash Bros, θέλω να θέσω μια κάπως λίγο κομματάκι, ίσως λίγο φιλοσοφική ερώτηση. Ναι, εντάξει, μην πας πάρα πολύ ώρα. Δύο, γιατί εσείς δύο ήσασταν που ήσασταν εκεί όταν συνέβη όλο το backlash με το Wii, έτσι. Ναι, βασικά, με τον Μιχάλη γνωριζόμαστε περίπου σαν γνωστοί κυρίως, δηλαδή πάνω από μια δεκαετία. Σε κοίταξε. Δηλαδή, είναι το όνειρό μου. Είναι boy love. Bromance. Όχι, ήταν βασικά, τον είχα δει, δεν θυμάμαι πότε ήταν η πρώτη φορά, αλλά τότε που τον γνώρισα, βασικά ήταν σαν τουρνουά Brawl, το 2008 κάπου και 2007 ήταν. Ήταν κάτι τέτοιο. Μισό, γιατί έχω documents, Το χαρτί, το χαρτί. Πιο χαρτί. Χαρτί, α4 με γραμμές. Ποιος το διοργάνωσε το πρώτο. Με 4-5 άτομα. Το έκανε ο Άγγελος. Αμέρε, το χαρτί! Εγώ ήμουν φοιτητής και φοιτητής τότε. Ρέμουσε! Δεν είχα κανένα γνωστό εδώ πέρα που να παίζει μα. Φαντάζομαι έπαιζα Θεσσαλονίκη και σε που ήμουν φοιτητής. Τέλος πάντων, εκείνο θα πούμε εδώ τώρα. Και οπότε γύρισα εδώ και έμαθα ότι. Επειδή έπαιζα online με κάποια παιδιά και έμαθα ότι θα γινόταν ένα in-person τουρνά που πώ και πώ περίμενα να πάω, ξέρω εγώ. Οπότε πήγα εκεί και γνωρίστηκα μόνο τον κόσμο. Πρόσεχε. Το bracket. Τέλειο είναι. Είναι υπέροχο. Τι έχει κρατήσει. Ούτε καν. Δηλαδή είναι αρχείο τρελό. Φρέιμ εδώ πίσω. Είναι αρχείο τρελό. Το δείξουμε και στην κάμερα. Αν φαίνεται, δεν ξέρω. Κάτσε το φέρω λίγο πιο κοντά. Είναι το πρώτο τουρνουά μα. Είναι το πρώτο τουρνουά Brawl που είναι στην Ελλάδα. Άγγελο Σάικ. Άγγελο Σάικ, ξεκάθαρα. Άγγελο Σάικ, εσύ. Το θυμάμαι, το είχα δει αυτό το χαρτί. Ναι, ναι, ναι. Εγώ πιστεύω ότι αυτό παίρνει κορνίζα. Με τζέστερο στην Ελλάδα. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή. Βασικά. Ήταν και ο παίχτη εκεί, ναι, ήταν και ο παίχτη. Αυτό είναι το θέμα. Είχαμε συμμετοχή παίχτη, δηλαδή από Θεσσαλονίκη τότε. Μιλάμε τώρα.
Ήταν σίγουρα το 2007 Χριστούγεννα. Πριν 11 χρόνια. Ναι, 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 ναι. Πριν 11 χρόνια. Το συγκεκριμένο. Και βλέπουμε εδώ πέρα το πρώτο, το πρώτο round robin, έτσι. Round robin tournament chart. Ναι. Και δεν είχαν. Φαντάζομαι ήμασταν 8 άτομα. Δηλαδή εδώ που έχουμε συμπληρώσει το. Όχι, παραπάνω είμαστε. 10 άτομα. 1, 2, 3, 4, 5 και 5 δεν είναι. 10 άτομα. Ναι. Φανταστείτε τώρα είχαμε το Sonic 55, το Γιώργο που είχε έρθει και στο τουρνουά στην Gameathlon. Ναι. Αυτός ο ξανθός ήταν ο Sonic 555. Ναι, το θυμάμαι. Ο Γιφτόπουλος, ο Γιώργος. Παίχτης. Ο Τζόν ούτε καν θυμάμαι ποιος είναι. Άμα σας ακούει και μας βλέπει στο stream, μπορεί να έρθει τώρα στο τουρνουά. Ναι, ναι, ναι. Ο Γιάννης. Εσύ είχες μπει ως Μάικου κιόλας, ο Foam. Ο Disciple, παλιός χρήστης του Nintendo GR. Και... Είναι πριν αποκτήσει το 1% της δυναμής του. Ναι, ναι, ναι. Έτσι. Ξεκάθαρα κατά. Εν τω μεταξύ, είχα δανειστεί το χαρτί αυτό από τον Γιώργο τότε που γινόταν τα fighting tournament από το Creek Dojo. Όχι, το Creek Dojo πριν γίνει Creek Dojo. Πριν δεν υπήρχε το μαγαζί. Τόσο πριν γίνει η κοινότητα, το φόρουμ. Και μιλάμε για εποχές που παλεύαμε με CRT τηλεοράσεις να κουβαλάμε, να παίρνουμε. Deepest of the Lord. Deepest Lord. Τώρα και λέμε, θυμάστε πώς ήταν κάποτε τα τουρνουά στην Ελλάδα. Ναι, ναι, ναι. Πας στο κοινό του και μάθαμε ότι ήταν 100.000 άτομα εκεί πέρα. Και ο καθένας, ξέρω εγώ, έχει τα προβλήματά του και τα λοιπά. Και είχε το πράγκι του. Και τους λες, πίσω στη μέρα μου είχαμε ένα χαρτί α4 με δύο τρύπες. Ακριβώς. Παλαιολιθική εποχή, ξέρεις να μάθει. Στον καιρό μου, επάγγελμα υγεία. Περνούσαμε μέσα στο βουνό, μέσα από το χιόνι. Ναι, ναι. Για να επιλέξουμε τον άλλο. Μάλιστα, είχα τον χρόνο του CRT τηλεόραση πίσω μου. Το αστείο είναι ότι υπάρχουν ακόμα και παλιά τουρνουά τα οποία τα κάναμε στο μιλί. Μιλάμε ότι πηγαίναμε σε εγκατελειμμένες οικοδομές, παίρναμε ρεύμα και στείναμε τουρνουά εκεί πέρα. Μιλάμε για πράγματα. Όταν ήμουν 17-18 χρονών, να πούμε. Γεια σα. Όντω η οικοδομή ήταν υπόγειο. Να φανταστεί, παίξαμε δύο μέρε εκεί και είχαμε γυρίσει όλοι με πνευμονία. Επειδή είχε τέτοια βρώμα. Άρα είχα δίκιο. Ναι, είχε τέτοια βρώμα το υπόγειο εκεί πέρα. Δηλαδή είχε μαζευτεί και τόσο κόσμο που αρρωστήσαμε. Ρε, δηλαδή τώρα α πω σκηνικό, να σκουπίσω εγώ και ο Γιώργο στο υπόγειο. Ο Γιώργο από τον Τότζο. Ο Τσιροντάνη, ναι. Για να σκουπίζουμε το υπόγειο και να σηκώνεται όλο το κουνιάκι. Δηλαδή, τι να σηκώσει. Δηλαδή. Ήμασταν με λάστιχο, βρέχαμε το πάτωμα για να μην σηκώνεται σκόνη από τον κόσμο. Δηλαδή, τι τέτοια σκηνικά. Κυριολεκτικά Stone Age. Ναι, Stone Age, έτσι τελείω. Μαζεύονταν γύρω από τη φωτιά. Εμά μα λέγανε για κατοχή και εμεί θα λέμε. Ναι, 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 ναι. Στην πρώτη. Στον πρώτο πυροβολισμό, παύλα ελικόπτερο, παύλα αυτοκίνητο. Εγώ θα πάω στο υπόγειο του Green Dojo. Έτσι. Με σμάς, με το setup. Και έτσι ξεκίνησε όλη η φάση. Δηλαδή με τον Μιχάλη γνωριζόμασταν από τότε. Δηλαδή είχαμε βρεθεί. Και μετά, ναι. Τα μάχια του. Το αστείο ποιο ήταν. Μετά 11 χρόνια. Πότε συναντήκαμε. Σε μια συνάντηση από τον Ίντι. Ναι, κάνει. Από τον ίδιο τη συνάντηση που μαζευτήκαμε. Όχι, δεν έκανε και ένα καλό. Ναι, ναι, ναι. Το αστείο ποιο ήταν. Ήταν συνάντηση που έγινε μέσω του φόρουμ του Νίντι, αλλά δεν πάτησαν μέλη του Νίντι. Δεν θυμάμαι καθόλου. Ήταν ο παλαιό, ο Motherbrain, ο Inboy, και μίλησε εσύ με τον Inboy και του λέγε κανένα τουρνά θα κάνουμε. Εγώ με τον Inboy και τουρνά. Ναι, ρε, έχει μιλήσει και του λε που κάναμε τουρνά, λέει παλιά. Και λε, να το εδώ, λε την νοή σου και γύρω σε μένα κάποια σκουβέντα μετά. Αυτό, ναι, ναι, ναι. Deepest of the Lord. Έτσι. Το κοίταξουμε το ένα. Έτσι το πάνε. Αλλά εντάξει, η ουσιαστική πορεία έγινε όταν έγινε με το πρώτο τουρνά στην Nortec που ήσουν στην ομάδα Just Frame εσύ. Με τους Games Grinder, με το μεγάλο τουρνά το πρώτο του. Στο InSpot που είχε γίνει. Στο InSpot, ναι. Λίγο μετά από την κυκλοφόρηση του παιχνιδιού, ναι, ναι, ναι. Κυκλοφόρησε τον Οκτώβριο του 2014. Ναι. Και εγώ ψάχνα από εκείνη την περίοδο να βρω το venue για να κάνουμε τουρνουά κτλ. Ναι. Μαζί με τον Βλάση, ο οποίος ασχολείται με την κοινότητα του Street Fighter κυρίως. Τότε είχαμε μιλήσει με κάποια μαγαζιά, αλλά δεν είχαμε κάνει κάτι. Είχαμε κλείσει με το Battle στα Πευκάκια. Και παράλληλα με τους Games Guide τότε που υπήρχαν, που. Στη συνεργασία με την Nortec κάναμε το μεγάλο τουρνουά στα InSpot που είχε μαζέψει γύρω στα 100 άτομα περίπου. Τότε ήταν και η φάση που είχαν ανοίξει 2 μήνες το site. Και ήρθα σε επικοινωνία καπάκι. Μόλις είχε ανοίξει και το site. Ναι, ναι, ναι. Και είχα βάλει ήδη κατηγορία τουρνουά για διοργάνωση, αν θυμάσαι. Ναι, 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 ναι. Που εκεί ουσιαστικά έγινε ένα μεγάλο collaboration από όλοι μαζί βοήθησαν, ας πούμε, για να γίνει αυτό. Και ταυτόχρονα αυτό ήταν καλό και κακό γιατί
Έγινε η αρχή, αλλά μετά έγινε λίγο μια μη οργάνωση, οργάνωση να το πω έτσι. Ναι, καθένας πήρε τον δρόμο τέλος πάντων. Έγινε ό,τι έγινε. Τουλάχιστον εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε τα τουρνουά. Είχαμε κάνει μερικά τουρνουά στο Butler. Μετά ήρθαμε στο Dojo που ήταν πιο κοντινό venue και πιο συνεχές στα τουρνουά, γιατί στο Butler δεν μπορούσαμε να πηγαίνουμε συχνά. Και ξεκίνησε το Σπασέτι, το οποίο έγινε πρώτα σαν αυτό τελείο τουρνουά 1-2-3 μέχρι το 19. Είχαμε κάνει πάρα πολλές Σπασέτι. Και μετά ξεκίνησε το πρωτάθλημα, το Link. Και μιλάμε για πολύ κόσμο, έτσι. Ναι. Δηλαδή τότε μας είπαμε 50-60 άτομα στο Wii. Στο Wii U. Στο Wii U, ναι, ναι. Στην αρχή ήταν εντάξει. Είχε κίνηση, μετά ήταν που έπεσε λίγο απότομα. Εντάξει, έπεσε απότομα κυρίως γιατί δεν ήταν τόσο ανταγωνιστικό στην αρχή. Δεν το είχαμε θέσει με βάση αυστηρών κανόνων, βαθμολογίες. Εντάξει, αυτό κακά τα πράγματα δεν υπήρχε αυτή η οργάνωση της κοινότητας. Δηλαδή, ο άλλος ερχόταν και μετά δεν ήξερε και πού θα βρει να δει αποτελέσματα. Πού θα μιλήσει, να συζητήσει και σε πώς είναι το Discord τώρα που συζητάς και λες. Ναι, ναι, είναι και λόγω των δεδομένων. Δεν υπήρχε όλο αυτό το. Η κόλλα που βολεί στα άτομα ήταν ο καθένας λίγο τον εαυτό του, ας πούμε. Οπότε και σε συνεργασμό που το Wii U ήταν η πωλήση του το 1/1000 του Switch. Οπότε... Και λιγότερο. Ναι, και λιγότερο μπορεί. Ναι. Αλλά τώρα έχουμε μια ευκαιρία λίγο πιο δυνατή. Ναι, ναι, ισχύει. Πάει πάρα πολύ καλά γενικώς και το Switch και το Wii U. Βγάλαμε οικονομικά στοιχεία στο Nintendo Next, άμα θέλετε να τα δείτε. Τώρα μιλάμε για πωλήσεις της Nintendo, έτσι. Ναι, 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 ναι. Και πολύ καλά τα πάει. Πάρα πολύ καλά. Όταν σου λέει ότι πούλησε 14,9 εκατομμύρια μέσα στο οικονομικό έτος του 18, έτσι. 14 εδώ. Όσο το πούλησε το Wii U, τι, ποιο, δεν είναι αυτό. Ούτε καν ήταν σε ένα χρόνο. Σύνολο είναι 32 εκατομμύρια. Αυτό λέω. Πούλησε όσο πούλησε το Wii U σε όλη τη ζωή, σε ένα χρόνο του Switch. Αυτό λέω, ναι. Στον δεύτερο του χρόνο και τώρα τον κλείνει. Το ήταν έχει κλείσει και μπαίνει στον τρίτο, δηλαδή. Και πάει πάρα πολύ καλά και βοηθάει αυτό γενικώς και τα παιχνίδια και τα πάντα. Έχουν καμιά απορία κανένας ο κόσμος τίποτα. Γιατί κάναμε και εμείς το κέντρο. Ήρθε ο Σιδεράκης φίλος μου. Καλησπέρα. Χενλό. Θα τον έχουμε κάποια στιγμή και αυτόν τον καλεσμένο. Ναι, ναι, ούτως ή άλλως. Όλη η ομάδα θα περάσει. Νομίζω για... Δεν χωράμε όλη η ομάδα σε ένα καναπέ. Πολλά θέματα για πρώτη φορά. Όχι, νομίζω το εξαντλήσαμε στο θέμα ερωτήσεων. Πάμε στο θέμα του Switch. Ναι. Γιατί έχουμε δει ότι έχουν βγει οι γενικοί τίτλοι παιχνιδιών όπως είναι το Zelda, το Smash, το Super Mario. Πιστεύετε ότι υπάρχουν και άλλοι τίτλοι που θα βγουν. Και κοιτάξτε. Πάνω στο τίτλο. Ναι. Τώρα με τα νέα που σηκώσαμε στο site, άμα δει, ήδη η Nintendo ανακοίνωσε μαζί με τα οικονομικά στοιχεία ότι θα βγει σύντομα ένα πολύ μεγάλο τίτλο. Λέει που θα ικανοποιήσει πολύ τον κόσμο. Okay. Εδώ βγάλανε τίτλο καινούριο στο Wii U. Βγάλανε του πλατού. Όχι, όχι, βγάλανε δύο καινούριου τίτλου. Ναι. Βγάλανε και άλλο καινούριο ρίχνο του Games. Καινούριο IP. Δηλαδή, εγώ δεν πιστεύω θα μείνει στο τέτοιο τουρνάκι. Για λίγο τρόμο ξανά βγάλανε του πλατού στο Wii U ξανά. Όχι, όχι, βγάλανε. Βγάλανε και άλλο IP πέρα από αυτό στο Wii. Στο Wii U. Καινούργια IP. Το Devil's First το θυμάται κανένα. Devil's First. Αυτό το παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι το έπαιζα μόνο εγώ φανατικά. Είχα συμπληρώσει πάνω από 1000 ώρες online. Ο Χριστός τι πάνε. Βρήκες κάποιον άλλο να παίξει online. Ναι, ήμασταν μια κοινότητα. Είχαμε μια κοινότητα που με το ζόρι συμπληρώναμε τα 40 άτομα. Υπήρχαν και κάποιοι σόλτοι Ισπανοί, εντάξει να μην το άνοιξε όλο αυτό το κομμάτι. Αλλά, ναι, μια άλλη φορά, αλλά είχε αρκετό κόσμο μέχρι που κλείσανε σερβερ. Συμβαίνει και σε καλύτερες οικογένειες. Ναι, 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 ισχύει. Ήδη απάνω απ' όλα. Κάπως έτσι μας έφυγε και το Wii Shop. Θεός συγχωρείς. Α, ναι ρε, πέθανε χτες. Αιωνία. Ποιος είπε εδώ, ποιος είπε χθες. Ποιος είπε χθες. Το Wii Shop. Το Wii Shop έκλεισε. Πρέσεφ. Ναι, έτσι. Πρέσε. Μεγαλύτερο Αυτό που ήθελα να σου πω, μάλιστα που πες για καινούργια παιχνίδια. Τώρα πέρασαμε με αυτό το πράγμα που ανακοίνωσε η Nintendo για το καινούργιο... για το καινούργιο παιχνίδι το οποίο θα ευχαριστήσει πολύ κόσμο. Έκανε κάποιες ανακοινώσεις για τα mobile. Δηλαδή είπε ότι θα καθυστερεί στο Mario Kart το Tour αρκετά. Και είπε ότι θα βγει το Dr. Mario World. Το οποίο είναι και αυτό ένα κομμάτι. Αλλά αυτές οι ανακοινώσεις βγήκαν κυρίως επειδή έγινε πάνω στο Συμβούλιο των Μετόχων. Ναι. Οπότε τους λέει: Κοιτάξτε, παιδιά, βγάζουμε λεφτά από τα κινητά. Το προωθούμε και το κομμάτι των κινητών να. Βγάζουν πολλά λεφτά. Να επεκταθούμε. Καλά, μιλάμε τώρα για το Χειρό. Το Χειρό έχει ταΐσει ολόκληρη την Αφρική. Ναι, ναι, ναι. Μιλάμε τώρα για το Φουρουκάουα και στοχεύουν τώρα στο κομμάτι. Είπανε ότι εγγράφτηκαν και 8 εκατομμύρια άτομα στην online υπηρεσία.
good for them, δηλαδή 32 εκατομμύρια να γραφτούν τα 8, να είναι καλά το Smash να πω εγώ. Να πω λίγο ότι είμαι απίστευτα excited. Ναι, ναι. Απίστευτα excited. Ίσως είμαι πιο excited για τον Dr. Mario World από ότι ήμουν για το Smash Ultimate. Okay. Το Smash Ultimate το έχεις δεδομένο. Δεν νομίζεις ότι μπορεί να το χάσω από στιγμή. Όχι, το έχεις δεδομένο ότι θα βγει. Δεν σου πω να είσαι. Ναι, το άλλο το πιο ουσιαστικό είναι ότι είπανε και ένα κακό νέο σε εισαγωγικά, ναι. ότι ακυρώθηκε το Metroid όπως ήταν ήδη. Δεν πάλι... ακυρώθηκε. Ακυρώθηκε η παραγωγή του όσοι ήταν ως τώρα και ξεκίνησε πάλι από την αρχή με leader studio τη Retro. Ένα φανταστό πράγμα. Engine και assets τα πήρανε όπως ήταν η Retro, δηλαδή δεν ακυρώθηκε όλη η. Ναι, δεν ξέρω τώρα τι κάνανε αυτό το κομμάτι, γιατί μπορεί να μην ήταν καλά αυτά τα assets τα οποία θέλανε, γι' αυτό είπαν ότι ξεκίνησαν την παραγωγή από την αρχή. Για να φτάσουν στο σημείο να το κάνουν αυτό, παίζει κάτι να γίνεται. Κοίταξε, από τα λεγόμενα που έχουμε γράψει βέβαια και στο Nintendo μέσα στο After Bros, όσοι το διαβάζουν. Τέλος πάντων, είναι ότι χρησιμοποίησαν για πρώτη φορά μια τεχνική που είναι τα ad hoc studio, δηλαδή τα πολλά διαφορετικά studio τα οποία συνεργαζόντουσαν για τη συγκεκριμένη παραγωγή. Συνήθως το κάνει αυτό η Ubisoft και άλλα μεγάλα studio, που είναι πολλά studio στον κόσμο που δουλεύουν ταυτόχρονα. Γι' αυτό βγαίνουν, βλέπετε, κομμένα ραμμένα μερικά παιχνίδια και φαίνονται λίγο περίεργα στη δομή τους. Ειδικά αυτό φαίνεται όταν, ας πούμε, για παράδειγμα. Δεν θυμάμαι τώρα σε ποιο παιχνίδι είχε, το είχα δει πάρα πολύ. Που έπαιζε το παιχνίδι και τα boss, ας πούμε, ήταν τελείως άσχετα. Σαν να παίζει άλλο παιχνίδι, τελείως. Αυτό ήταν στο Deus Ex. Το Deus Ex το 1. Δεν ξέρω αυτό που έλεγα. Επειδή ακριβώς τα boss τα φτιάξε διαφορετικό στούντιο. Ακριβώς, ναι. Και μετά κόστησε το Deus Ex. Και το βελτιώσαν αυτό στην έκδοση του Wii U που βγήκε Deus Ex Director Cut. Και μετά στο PC. Το Humankind. Ναι, ναι, ναι. Βγήκε μετά. Απλώς ήταν το πρώτο αποκλειστικό παιχνίδι εισαγωγικά. Που έβγαλε η Eidos τότε μαζί με την. Δεν ήταν περίεργο το launch του Wii U. Είχαμε ανακοινωθεί πολλά extra editions για το Wii U. Ναι, ήταν και ήταν όλα third party. Ναι, και ήταν όλα third party. Ναι, και είναι και ένας λόγος που φταίει αυτό το κομμάτι. Ενώ βγήκαν τώρα με το Switch όλα τα first party και πήγε σφαίρα. Έγινε αυτή η περίπτωση, άρα τέλος πάντων με το Metroid. Ναι. Και λέγανε ότι δεν γίνεται να βελτιωθεί αυτή η κατάσταση γιατί ένα στούντιο μπορεί να δουλεύει πολύ γρήγορα, ένα άλλο στούντιο μπορεί να πηγαίνει πολύ αργά στο σκηνικό κομμάτι. Οπότε λέει για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα στο κομμάτι της παραγωγής και βγει άλλο ένα Metroid. Γιατί ήδη έχει βεβαρημένο παρελθόν με κάποιες προσθήκες που γίνανε με στούντιο που ήταν outsourced όπως ήταν της Ninja, Team Ninja, το Other M. Εμένα προσωπικά δεν έχω τόσα προβλήματα με το παιχνίδι. Ναι, αλλά ιστορία εδώ. Το πιο λεπτό μέρο. Το Samus Returns ήταν πολύ καλό. Το Samus Returns ήταν καταπληκτικό και το φτιάξει Mercury Steam. Ναι, που είναι ισπανική εταιρεία. Ναι, ναι, το οποίο όμως είναι στην ουσία ένα remake. Είχαν ήδη υλικό, δεν το φτιάξαν από την αρχή. Όχι, όχι, ήταν remake. Ενώ το Castlevania που φτιάξαν το Shadow of the. Όχι, Mirror of. Έλα, Mirror of Fate. Του 3DS, ναι. Α, το Mirror of Fate. Είχε δύο υπότιτλους. Ήταν Castlevania, Lord of Shadow, Mirror of Fate. Ναι, το Mirror of Fate. Ήταν κακό. Ήταν τελείως διαφορετική ιστορία πλέον. Απ' το ίδιο ήταν. Απ' το ίδιο ήταν. Ναι, ναι, Mercury Steam το. Πάνω σε αυτό που με ανησυχεί εμένα είναι ότι βγήκαν να πούνε ότι το Metroid θα αργήσει, αλλά δεν έκαναν καμία αναφορά στα άλλα δύο παιχνίδια που περιμένουμε 10 χρόνια. Το οποίο είναι? Το Fire Emblem και την Bayonetta. Τα οποία δεν. Θα λέγε στο Φιζίρο, γιατί δεν είναι 20 χρόνια. Αυτό δεν έχει ανακοινωθεί, ρε κάτω. Έχουμε ανακοίνωση του Bayonetta του 3 που δεν έχουμε ακούσει κάτι από αυτό. Ναι. Κοίταξε, αυτό που είδαμε στα χαρτιά που είπαν ότι με τις νέες κυκλοφορίες το έχουν ως TBA μέσα στις αναμενόμενες κυκλοφορίες. Ενώ το Fire Emblem το έχουν σαν spring release. Ναι, αυτό με ενοχλεί εμένα ότι βγαίνει τόσο σε πολύ λίγο καιρό. Και δεν έχουμε σχεδόν. Θεωρητικά, έχουμε μόνο ένα τρέιλερ. Κοίταξε να δεις. Όπως καταλαβαίνεις, μπορούν να πούνε ότι. Εγώ σου λέω spring release για αυτούς μπορεί να είναι τέλος Μαΐου και αρχές Ιουνίου. Από εσά τους Βαλένσια, πώς έχει πέρασει. Έχω να πω. Το βγάλανε out of nowhere. Ναι. Ένα τρέιλερ out of nowhere. Ναι. Δεν το περίμενε κανένας. Ήταν ένα άκυρο direct που απλά στο τέλος του είχε αυτό. Ναι. Και το τελειώσανε σε 4 μήνες. Και είναι actually πολύ καλό παιχνίδι. Ναι, επειδή δεν copy την engine από το face. Το θέμα είναι πως το δεν είναι copy engine καθόλου. Τώρα φτιάχνουν μια εντελώς καινούργια engine για μια εντελώς καινούργια κονσόλα. Ναι, είναι επίσης console Fire Emblem, το οποίο θέλω να το δούμε από πολύ. Κοιτάξτε, δεν ξέρω. Θα είναι hot, αλλά θα είναι απίστευτα hot. Με καινούργιες waifu. Με καινούργιες oversized waifu. Oversized waifu. Θα βγουν μετά στο Heroes και θα ταΐσουν την Intelligent System για τα επόμενα 10-30 χρόνια. Το Heroes ταΐζει ήδη την Intelligent System και την Nintendo για τις επόμενες γενιές. Δηλαδή το μήνα βγάζει 100 εκατομμύρια. Η Intelligent System είναι Galaxy πριν. Τώρα γιατί έχει high.
Ναι, ναι. Κάτι τέτοια νούμερα με πονάνε λίγο, να σου πω την αλήθεια. Τα gacha games, φίλε, αυτό το θέμα. Εγώ είπα gacha. Τα gacha στο μέλλον. Έχουν τέτοια επιτυχία. Τα περισσότερα έχουν στην αρχή. Το συγκεκριμένο έχει πάει πάρα πολύ καλά για gacha games. Να πω το ουσιαστικό. Τα γκάτσα πάνε πάρα πολύ καλά, ναι. Για τον πρώτο χρόνο 6 με 7 μήνες. Ναι. Μετά πέφτουν κάθετα γιατί ο τρόπος τον οποίο... Να το... Το φάνε. Όχι κοιτώ μου ρε. Λοιπόν, ναι. Η ουσία είναι ότι... Δεν κατάλαβα επειδή δεν το κάνεις. Ναι, τα Fire Emblem... Κλείστο ρε. Το Fire Emblem... Στο κομμάτι του Fire Emblem είναι ότι... Προσφέρουν στον κόσμο ενώ τα άλλα γίνονται πολύ. Πώς το λένε. Επιθετικά. Γίνονται πολύ επιθετικά στο πορτοφόλι του παίχτη. Γι' αυτό μετά κόβει ο πολλής κόσμος και μένει. Από μεριά free to play παίχτη του Fire Emblem Heroes, όταν είχε ανακοινωθεί, ήμουν αφάσιση που τώρα θα το κάνουν γκάτσα, θα είναι όλο ξέρω εγώ pay to play. Και όταν μου βγήκε, μου έκανε φοβερή εντύπωση πόσο εύκολα μπορεί να παίξει αυτό το παιχνίδι ως free to play. Είναι κανένα. Άμα εσύ ο ίδιος δεν πεις τον πειρασμό να πεις θα χαλάσω 100 ευρώ στο παιχνίδι, είναι πολύ εύκολο να είσαι relevant σε αυτό το παιχνίδι. Να παίζεις αυτό το παιχνίδι κάθε μέρα. Καταρχάς είναι πολύ gifting αυτό που κάνω. Δηλαδή έχεις κάθε μέρα το stamina σου, έχει πολλά mode. Δηλαδή σαν γκάτσα που σχένω με τα γκάτσα. Είναι το μόνο που μπορώ να παίξω. Ναι, ισχύει, αλλά να πω ότι έκαναν το εξής καλό. Βάλανε μια κατηγορία για τις φάλαινες. Ναι, ναι, πέσει. Και όλες οι υπόλοιπες είναι για τους free to play παίκτες. Όχι, και δίνουν. Αυτό που δεν κάνει κανένα άλλο γκάτσα. Δίνουν τσάμπα πράγματα. Όχι, όχι, δεν κάνουν κανένα άλλο γκάτσα. Ποιο άλλο γκάτσα θα δώσει τσάμπα Bravelin. Ποιο άλλο γκάτσα θα δώσει τσάμπα Bravelin. Τα πιο πολλά, ρε. Συγκεκριμένα Bravelin. Ναι, τα πιο πολλά. Συγκεκριμένα Bravelin, όχι. Αλλά σα πω. Bravelin σπάνια θα βρει. Αλλά θα πω και τη Side Games για το καινούριο παιχνίδι δεν έχει βγει ακόμα. Ποιο λε. Για το Dracalia Lost. Το Dracalia Lost ακολουθεί ίδια στρατηγική με αυτή του Fire Emblem. Να σου πω, σαν το Face δεν το Dracalia Lost. Ποιο θα στο Face δεν το κάνει αλλιώς. Όχι, όχι, το τρακάλι αλλιώς στην Action RPG. Α, να παρέσω κάτι. Έχουμε φωτισμό από την οθόνη της μας. Τέλειο. Ταραρά, ταραρά, ναι, δηλαδή γι' αυτό βλέπετε αν είναι κλείσμα και τα λοιπά. Τέλος πάντων, για να πούμε και κάποια άλλα πράγματα, να κλείσουμε και λίγο αυτό το κομμάτι των νέων. Το πιο σημαντικό είναι πέρα από τα οικονομικά στοιχεία τα οποία βγήκαν, ότι έχουν φτάσει δηλαδή πλέον τα 32,9 εκατομμύρια κονσόλες, νομίζω τόσο είναι. Για μπες λίγο στο site να δούμε. Κινητό, Το είχε μηχανισμό. Το είχε μηχανισμό. Unshift. Εγώ δεν το έχω και έχει κλατάρει. Κλατά το Ιντερνετ. Όπω κάτσε από τον Τάμπλε. Δεν εντάξει, μόνο δεν πειράζει. Να το ψάξει. Τι ανοίξει, γιατί κατεβάζει, φίλε. Anyway. Δεν τον έχει. Το ψάχνει. Δεν τον έχει. Είναι το server. Εντάξει, οκ. Πρέπει να υπάρξει βελτίωση και για αυτό το κομμάτι. 30 πόσα? 32,9 μου φαίνεται είναι. 32,9 εκατομμύρια. Ναι, σύνολο όσο έχει φτάσει. Εγώ βλέπω 32 εκατομμύρια, ναι. 32 εκατομμύρια. Ναι. Τέλος πάντων, εκεί γύρω είναι. Δηλαδή, φοβερή επιτυχία μας σε δύο χρόνια να χτυπήσει τέτοιο νούμερο. Δεν ακολούθησε βέβαια την τρελή πορεία του Wii. Είχε φτάσει κάποιο σημείο να το ξεπεράσει, αλλά προς τα Χριστούγεννα λίγο έπεσε. Γιατί εντάξει, όπως κάνουμε, υπάρχει ο ανταγωνισμός που είναι πιο βαρύ σε αυτή τη γενιά. Πιστεύω ότι θα πάει πάρα πολύ καλά και θα δούμε και στο μέλλον και τις ανάλογες παραγωγές περιμένουμε ανάλογα παιχνίδια. Ήδη μιλάνε και για καινούριο Zelda, δηλαδή πιστεύω ότι θα βγει το καινούριο Zelda πιο γρήγορα από ότι θα βγει το Metroid. το Prime το 4. Δεν είναι σε development αυτό. Δεν είναι σε development, ναι. Τώρα πέρασε να ξεκίνησε αυτή τη στιγμή. Πες απλά να μην είχαν μπει καν στην αρχή του development και να είπαν κάτι. Άσο καλύτερο στο σύμπαν του Retro. Ναι, ναι. Και να είπανε πιο πολύ σπάσιμο το αλλάξαμε developer. Μπορεί να μην είχε υποψηθεί καν ακόμα. Δεν ξέρω τώρα. Εγώ πιστεύω ότι ήταν μια πειραματική διεργασία που δεν τους βγήκε. Mm-hmm. Ανησυχήσανε για το IP ότι δεν θέλουν να βγάλουν πάλι ένα πολύ μέτριο παιχνίδι. Mm-hmm. Και κάναν την καλύτερη επιλογή που μπορούσαν να κάνουν. Υπάρχει αυτό, θέλω να κάνω ένα μικρό σχολιάκι. Μικρό side note. Είχε βγει πρόσφατα ένα demo που είχε φτιάξει ένα φίλο του παιχνιδιού στην Unreal Engine. Ενός movement σαν του Other M, αλλά σε twin stick. Σε στυλ με modern FPS. Ναι. Και φαίνεται απίστευτο ενδιαφέρον. Και το πιο ενδιαφέρον κομμάτι είναι ότι το έκλεισε πρόσφατα η Nintendo. Ήξερε ότι υπάρχει, γιατί αυτό υπήρχε πολλά χρόνια, αλλά το έκλεισε πρόσφατα. Mm. Εσύ. Που μου λέει ότι ίσως να είναι πολύ πιο action based το καινούργιο παιχνίδι. Ναι, καλά, σίγουρα. Εδώ είχε βγάλει το AM2, Another Metroid Remake 2. Ναι, ναι, και το ξανακλειδώσει. Και μετά από ένα μήνα κυκλοφόρησε το
το Samus Returns. Οπότε λέμε πως είμαστε σε ένα πολύ πιο fast-paced παιχνίδι από τα άλλα 3 Metroid Prime. Δεν ξέρω. Εγώ βασικά, να πω την αλήθεια, εγώ δεν ήθελα να βγει άλλο Prime. Δηλαδή στη τριλογία έκλεινε μια χαρά. Θα μπορούσα να ξεκινάει κάτι καινούριο. Ναι, θα προτιμούσα ένα reboot ή κάτι τέλος πάντων αντίστοιχο σε... Ένα δυνατό remake. Remake δεν θα ήθελα πάλι. Δηλαδή έχει βγάλει στο Game Boy Advance τα remake τα 2D, πιστεύω ότι είναι αρκετά. Remake δεν θα είναι σίγουρα αφού. Ναι. Όχι, θα είναι καινούριο. Ναι, εντάξει, μιλάω για το Prime. Δεν ξέρω, μιλάω γενικώ τι θα ήθελα από το Metroid. Είναι πολύ δυνατό. Είναι από τα αγαπημένα μου IP, από την αλήθεια. Το Metroid Prime. Ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι που ξέχασα να πω τώρα, γιατί είναι να το κάνουμε και review. Θα το κάνω, δηλαδή τη Δευτέρα θα σηκωθεί σίγουρα. Είναι για το Travis Strikes Back No More Heroes. Πώ σου φαίνεται. Θα σου πω. Ναι, δεν ρωτήσατε. Το πέσαμε με το Gamen, γι' αυτό έρθε κιόλας να παίξουμε να τελειώσουμε διπλό το παιχνίδι. Ναι, όπως κάνουμε. Ήταν να το στριμάρουμε κιόλας, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε. Θα προλάβουμε χάλι. Δεν νομίζω. Ναι, δεν θα προλάβουμε μάλλον. Να μας πήρε λίγο η κουβέντα. Πιστεύω ότι είναι πιο χρήσιμο να κάνουμε μια κουβέντα από να στριμάρουμε κλίμα. Σίγουρα, σίγουρα. Η ουσία είναι πια ότι το παιχνίδι καθεαυτό φαίνεται ότι είναι μια indie παραγωγή. Δεν έχουν πέσει πολλά λεφτά ή οτιδήποτε άλλο, δηλαδή για να δεις γραφικά ή οτιδήποτε. Αλλά έχει αυτό που λέμε ψυχή. Όταν λέμε ψυχή είναι ότι σε διασκεδάζει με αυτά που συμβαίνουν μέσα, γιατί ταυτίζεσαι, ειδικά άτομα της δικιάς μου ηλικίας. Έτσι, δηλαδή που είναι πιο κοντά 25-30-35, ξέρω εγώ, δεν μιλάμε παραπάνω. Με ένα πόδι κοντά στον τάφο μας ακούσουμε. Ναι, ναι. Που μεταφέρει όλη αυτή την πείρα των video games από ό,τι ξεκίνησαν, σπάει πολύ τον τέταρτο τοίχο, το fourth wall που λέμε, με την επικοινωνία και παίζει πολύ με σένα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό σαν παιχνίδι. Και όταν παίζει γενικώς με την νοοτροπία σου και τη λογική σου, πώς να λύσεις κάποιους γρίφους ή τι περιμένεις να γίνει εδώ και γίνεται ακριβώς αντίθετο και σε δουλεύει για αυτό το παιχνίδι. Εμένα μου αρέσει αυτό σαν concept. Τώρα το κομμάτι του gameplay μέσα τη γράφει αρκετά indie παιχνίδια. Το οποίο είναι χωμάζ στην ουσία, δηλαδή τους κάνει ένα φορά, γιατί όπως φορά και τα μπλουζάκια ο Travis πάνω λέει Super Light Drifter, ξέρω εγώ το χείρος. Έχει κάποιες αναφορές τέτοια. Φαντάσου δηλαδή, να πω ένα μικρό spoiler τώρα, η τρίτη πίστα, το παιχνίδι που παίζαμε πολλές με τα σπίτια με το Mr. Double Ganger, ήταν χωμάζ το Pac-Man. Γιατί στην ουσία παίζει με τη λογική του Pac-Man, συγκινούσε το φάντασμα. Συγκινούσε το φάντασμα και εσύ ήσουν να αποφύγεις μαζί με νομίσματα. Και πρέπει να βρει την έξοδο για να δει το σπίτι. Αν δεν θα χρησιμοποιήσει ακριβώ έτσι όπω ήταν και στο Pac-Man. Ναι, ακριβώ. Ναι, δηλαδή έχει τέτοια πράγματα που μερικοί που όταν παίζουν τώρα μπορεί να μην το καταλάβουν. Θα ήθελα να πει τι παίζω τώρα. Ποιο δεν θα καταλάβει το Pac-Man. Με τι πρώτε θα πει. Ποιο θα καταλάβει το Pac-Man. Απλά έχω μια συγκεκριμένη εικόνα στο μυαλό μου για το είναι το No More. Και πάλι, λέω μπάζετ και τα πρώτα δύο. Δεν θέλω να ρίξω spoiler τώρα, αλλά άμα το τερματίσει. Ναι. Θα δεις. Καλά. Έχω σηκώσει έναν άλογο, ναι, δεν ξέρω αν το διάβασες. Ναι. Ναι, αλλά δεν λέμε τίποτα. Προτιμώ να το γράψω στο review γιατί έχουμε περάσει. Ο λόγος που το κρατήσαμε και τόσο, δηλαδή το έχουμε πάρει, θα το βγάζουμε στις 18 του μήνα. Αλλά θέλουμε να αποκαλύψουμε και κάποια spoiler. Μέσα. Γιατί τώρα το έχουμε αφήσει λίγο να τρέξει. Το παίζουμε κι εμείς αναλόγως διεξοδικά, ώστε να μην κάνουμε κάτι πρόχειρο. Άμα δείτε και τα review μας, δεν είναι δηλαδή. Των 500 λέξεων βάζουμε και 5 φωτογραφίες όπως κάνουν κάποιοι άλλοι και τα λένε reviews. Έτσι. Ονόματα δεν λέμε, οικογένειες δεν θίγουμε. Και βγάζουν κάτι πολύ πρόχειρο στο κομμάτι αυτό. Τα αναλύουμε δεξιωτικά όπως έτσι πρέπει να γίνουν, τα τερματίζουμε και μετά βγάζουμε το review. Δεν μας απασχολεί ο χρόνος τόσο πολύ, ώστε να βγαίνει καλό αποτέλεσμα ότι αυτό που θα διαβάσει ο αναγνώστης θα είναι full διεξοδικό. Συνήθως εμείς έχουμε τα στάνταρ όπως έχει ένα περιοδικό το Edge. Ναι. Έτσι. Δηλαδή από τους καλύτερους παραδειγματιζόμαστε και αυτό προσπαθούμε να φτάσουμε. Ναι. Εκεί είναι όλη η ουσία. Οπότε ό,τι review θα δείτε από εμάς θα είναι πλήρως διεξοδικό, είτε το γράφω εγώ είτε το γράφει κάποιος άλλος από την ομάδα για να προχωρήσουμε και στα υπόλοιπα. Κυρίως να πούμε για τα παιδιά που εργάζονται κυρίως στο κομμάτι του site είναι ο Master V, μεγάλη δύναμη. Έτσι, ο Βαγγέλης ο Κωνσταντινίδης. Φοβερός, καταπληκτικός. Με δυνατές απόψεις και πολύ ωραία άρθρα. Θα τα διαβάσετε στα editorial που έχουμε μέσα. Λίγο του σκίσε τα πρέκια του Wii U. Δηλαδή
σε κάτι άρθρα που έχει κάνει. Ομολογόμενος δεν το έκανε άσχημα, καλά το έκανε. Όχι, καλά έκανε. Προς Θεού, δηλαδή εμείς είμαστε κριτικοί πρώτα απ' όλα. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, αλλά στην ουσία η κριτική την οποία κάνουμε να είναι λειτουργική και κυρίως δημιουργική, δηλαδή να δίνουμε λύσεις. Όχι απλά να κατηγορούμε, α, δεν μας αρέσει αυτό, μούφα γραφικά στην πυρά. Ναι, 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 κατάλαβα. Ναι. Υπάρχει περιθώριο βελτίωσης εκεί, πρέπει να γίνει αυτό, πρέπει να γίνει αυτό για να μπορεί ο άλλος να καταλάβει. Έχω μια ερώτηση. Ωραία. Ναι. Το Σάββατο τι ώρα είναι? Δεν το λέμε τώρα προγραμματικά, εντάξει. Okay. Ναι, λοιπόν, άμα μπείτε στο τουρνουά στο Nintendo Next, είναι αναλυτικά οι ώρες, το πρόγραμμα. Το πότε ξεκινάμε, πότε είναι το check-in, πότε είναι κτλ. Τώρα να πούμε ότι ξεκινάμε το check-in στις 11 η ώρα και το τουρνουά ξεκινάει στις 12. Okay. Ναι. Απλά εντάξει, το λέμε αν κάποιος θέλει να το δει, ναι, ότι βαριέται να διαβάσει. Και προσοχή στην ώρα, δηλαδή μην έχεις, ναι, δηλαδή αυτό που τώρα μην εφόρει. Ναι, ναι, μπράβο, δώστε, κάνουμε ένα background. Ναι, γιατί θέλω να το πούμε και αυτό, αλλά μας ξέφυγε πριν. Έχει παρατηρηθεί το φαινόμενο ότι λέμε τις εγγραφές 11 η ώρα και μέχρι τις 12 πρέπει να έχουν κλείσει για να βγουν τα brackets κτλ. Αλλά πολλές φορές αρχεί ο κόσμος, έχετε 1, 2, 5, 10 και το τουρνουά πάει πίσω. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε για ένα άτομο να κρατάμε 10 και παραπάνω πίσω. Ναι, φυσικά. Οπότε πρέπει ο καθένας που θα έρχεται να είναι στην ώρα του ή αλλιώς θα έχει τις συνέπειες που αρμόζεται. Δεν το συζητάμε ότι πλέον. Κάτι γιατί σηκώθηκε η Ήρα τώρα. Η Ήρα προσέχει πιο πολύ από τον Κόκμαν τα καλώδια. Ξεκάθαρα. Δεν έκανα μόνο που σου έκανα καλώδια. Οκ. Είδες που πέρασε. Μίλησες για αυτή την ώρα, θα έχω μιλήσει για τον Κόκμαν. Ναι, έτσι. Απογορεύεται. Όποιος δεν έρθει στην ώρα του το Σάββατο, θα έχουμε αστυνομία στον χώρο πάντως. Ναι, ναι, ναι. Ναι, αστυνομία. Θα συλληφθούμε. Σοβαρή αστυνομία. Θα βάλουμε τον Μιχάλη να τον εξολοθρέψει. Στο πλέμμα του. 2% της δυναμικής. Θα στείλει τα πράτα με τον όρο. Κάτσε, κάτσε, μπρο. Όχι, το σκότωσα. Did you just be gentleman? Όταν, ναι, έχει μια πορτούλα που έχουν μέσα τα αναψυχτικά. Όποιος αργήσει εκεί κατευθείαν με το κλειδί. Εκεί time out μέχρι να συναισθηθεί. Να μέχρι να παρακαλέσει. Ναι, ωραία. Όχι να παρακαλέσει, να πει συγγνώμη. Να πει συγγνώμη. Μιχάλη. Θα τον αναλάβω εγώ. Μου κράτσα πει στα bracket. Και ο Μιχάλης χωρίς να σηκωθεί από τη θέση του στο stream, ανοίγει την πόρτα με το μυαλό του. Ναι, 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 ναι. Δεν χρειάζεται, θα κάνει ένα open. Δεν χρειάζεται καν να το μιλήσει, να το σκεφτεί. Ναι, ναι, ναι. Απλά. Και θα γυρίσει κλειδάρια. Είναι σαν concept. Ναι, είναι Jedi φάση. Ναι, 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 ναι. Patience you must have. Τώρα γενικώς να μας πείτε τα σχόλια σας για να το κλείσουμε και εμείς εδώ. Mm-hmm. Να μας πείτε τα σχόλια σας πώς σας φάνηκε η πρώτη εκπομπή podcast. Θα τη σηκώσουμε βέβαια και στο YouTube. Yeah. Θα γίνουν και τα ανάλογα cut pieces και τα λοιπά, το modding. Και θα το σηκώσουμε και στο SoundCloud σαν αρχείο ήχου για να μπορείτε να το κατεβάσετε και από εκεί για να το ακούσετε. Κατά διάρκεια, αυτό θα το καθιερώσουμε κάθε Σάββατο να συμπληρώνουμε τα νέα της εβδομάδας. Yeah. Μια συζήτηση και θα στριμάρουμε και κάποια παιχνίδια. Αν θέλετε να μας πείτε κάποια επιλογή, τι θέλετε να βλέπετε στο stream. Yeah. Έτσι, δηλαδή να μπορούμε να κάνουμε και smash, να καλούμε, ας πούμε, ξέρω, και καλούς παίχτες να βαίνετε και να μαθαίνετε 10 πράγματα. Να κάνουμε και κάποια άλλα παιχνίδια τα οποία σας ενδιαφέρουν και θέλετε να τα δείτε για να βγάλετε κάποια άποψη. Οπότε να μας ρωτάτε και εμάς καθώς τα παίζουμε. Yeah. Δηλαδή με το review το. Μπορούμε για το poll να κάνουμε ένα. Όχι, μπορούμε για το podcast να κάνουμε ένα poll, ξέρω εγώ. Ναι, στο, ναι, Discord, ναι, ναι, ναι. Που εκεί έχω τον περισσότερο τη προσοχή σας. Ναι. Για το τι παιχνίδι θέλετε να παχτεί το site. Όχι μόνο στο Discord, θα κάνουμε και για το site. Ναι, και τα λοιπά. Ναι, ναι, ενώ. Θα είναι γενικό. Γενικό poll. Αν μας πείτε γενικό την άποψή σας, το επόμενο επεισόδιο πότε είναι? Το άλλο Σάββατο. Το άλλο Σάββατο. Ναι, το άλλο έχουμε τουρνουά. Το παράλληλο. Ενώ το τουρνουά, το stream θα είναι γεμάτο γιατί θα βλέπουμε τουρνουά. Οπότε, ό,τι απορίες έχουν από εκεί μπορεί να την πετάνε και μέσα στο chat, ας πούμε. Δεν έχουμε θέμα. Δηλαδή από τους commentators. Αλλά η επόμενη εκπομπή standard σαν podcast θα γίνει το μεθεπόμενο Σάββατο. Ωραία. Θα έχετε καλεσμένους. Τι καλεσμένους? Καλεσμένους. Έχετε κάποια πρόταση για καλεσμένο να φέρουμε? Τι, τον Έλκο. Θα σας προσκαλούμε όλους καταρχάς. Καλέστε. Ναι, βασικά. Αυτό που σκεφτόμαστε να κάνουμε είναι ότι αν κάποιος, ένας από την κοινότητα θέλει να παρευρεθεί στο podcast, ναι,
Μπορούμε να το κανονίσουμε. Α, άμα εννοείς το podcast. Ναι. Τον Κάμιν, ξέρω εγώ, τον έχουμε εδώ πέρα. Έτσι, πάντοτε μπορούμε να καλούμε ένα. Placeholder Κάμιν. Ένα φίλο μας. Έναν που μας διαβάζει το site. Που μας παρακολουθεί για να πει και τις απόψεις του. Αλλά όποιος έρθει πρέπει να είναι ανώτος από τον Κάμιν, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Πρέπει να νικήσει τον Κάμιν σε one-on-one fight. Ναι, θα το δούμε. Όχι στο Smash. Τονίζω, όχι στο Smash. One-on-one fight. Στο Death Pit. Ναι, στο Death Pit. Χούπερς και Σταφ. Το είναι... Ο οποίος μιλήσει πιο άσχημα. Φροντίστε το power level σας να φτάνει του Κάμεν. Παίρνετε τα power level indicators για να δείτε το που φτάνουμε. Σκάουτες όλοι. Αυτά είναι δικά σου λόγια. Μιλάς ψεματάκια. Ας το αυτό τώρα στην κάμερα. Άμα το όνομά σου αρχίζει από κάπα και αρχίζεις και τελειώνεις σε άμεν. Σε άμεν. Don't fucking... Μην έρθει εδώ ποτέ. Μην τολμήσεις καν, έτσι. Με κοιτάξεις καν. Okay. Τέλος πάντων, ωραία, το κλείνουμε τώρα. Ναι. Πριν το κλείσουμε, το κλείσουμε. Ναι, τι θες. Πάγατε όλοι DQ, νίκησα τουρνουά. Πριν το κλείσουμε, εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι λάθος, γιατί εγώ κάθε φορά έρχομαι πρώτη. Και επειδή έρχομαι πρώτη και έρχομαι νωρίτερα, θεωρώ ότι πρέπει εγώ να νικήσω. Εγώ κουβαλάω τα πράγματα. Γιατί δεν επιβραβεύεται η επιμέλεια μου. Επιβραβεύεται από την ίδια την ομάδα. Μπράβο! Ο Μιχάλης χειροκροτά πνευματικά. Όχι, με το μυαλό του. Τα παλαμάκια του Μιχάλη ακούγονται ήδη στο μυαλό του. Ο Μιχάλης έστειλε ήδη σήμα στο μυαλό μου. Είναι, πώς το λένε, sound location. Τυπάει τα κεφαλικά κύτταρα του Μιχάλη όλα μαζί και στέλνουν τα κύματα στο κεφάλι της Κατερίνας. Λοιπόν... Λοιπόν, σας δίνουμε τις καληνύχτες μας. Ό,τι άλλες απορίες έχετε μπορείτε να γράφετε στο forum του Nintendo Next. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Από εμάς, καληνύχτα. Να περάσουμε, να περάσουμε και στην επόμενη φάση. Καληνύχτες. Στην next φάση. Στην next φάση του Nintendo Next. Έχει κάνει ήδη άστρα projection στο τέλος. Μαλάκα, big brain, αυτό ήταν ηχογράφηση αυτού που έκανε, γιατί το καταλάβαμε εμείς που έκανε κλειχνητή. Είναι rough, τι έγινε στο μυαλό μας.